Το θέατρο της Κυριακής, στο Τρίτο. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Απόψε θα ακούσουμε το έργο του Άρθουρ Μίλερ, «Οι Μάγισσες του Σάλεμ», σε σκηνοθεσία Λάμπρου Κωστόπουλου. Η πρώτη μετάδοση πραγματοποιήθηκε στην εκπομπή Θέατρων της Τετάρτης του 1966. Οι Μάγισσες του Σάλεμ. Δράμα του Άρθουρ Μίλερ. Τους ρόλους ερμηνεύουν με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες. Ολυμπία Παπαδούκα, Τιτούμπα. Άρης Βλαχόπουλος, Εδεσιμότατος Πάρης. Τάνια Σαββοπούλου, Αμπιγέιλ Βίλιαμς. Ματίνα Καρά, Σουζάνα Βόλκοτ. Μέρι Λαλοπούλου, Άννα Πάτναμ. Βασίλης Κανάκης, Θωμάς Πάτναμ. Πόπι Παπαδάκη, Μέρσι Λιούις. Κική Ρέπα, Μέρι Βόρεν. Ρένα Μάργαρη, Μπέτι Πάρης. Νίκος Τζόγιας, Τζον Πρόκτορ. Έλιξ Ανθάκη, Ρεβέκα Νάρς. Βασίλης Μιτσάκης, Γέρο Κόρη. Λικούργος Καλέργης, Εδεσιμότατος Χέιλ. Ρίτα Μιράτ, Ελισάβετ Πρόκτορ. Σταύρος Ξενίδης, Δανίιλ Στίβερ. Πάνος Βέλιας, αστυνόμος Χέρικ. Βασίλης Ανδρονίδης, δικαστής Χόθορν. Άρης Μαλιαχρός, υποδιοικητής Ντάνφορθ. Άγγελος Γιαννούλης, Φράνσις Νέρς. Νέλη Μαρσέλου, Σάρα Γκούντ. Λουκιανός Ροζάν, Χόπκινς. Το δράμα «Οι Μάγισσες του Σάλεμ» μετέφρασε ο Αλέξης Σολομός. Τη μουσική επιμελήθηκε η Έλλη Σολομονίδη Μπαλάνου. Επιμέλεια ήχων Χρήστου Κάσδατλη. Ρύθμισης ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Λάμπρου Κωστόπουλου. Κύριε Δεσιμότατε, η Μπέτη μας θα γίνει γρήγορα καλά. Φύγε από εδώ. Η Μπέτη μας δεν θα πεθάνει. Δεν θα πεθάνει. Έβγα από μπροστά μου. Αν δεν θες να φας καμτσίκι στην πλάτη. Θεέ μου, βοήθησέ με. Μπέτη, κορούλα μου, ξύπνα. Άνοιξε τα ματάκια σου. Θείε, η Σουζάνα Βόλκοτ είναι εδώ, έρχεται από το γιατρό. Πες της να έρθει μέσα γρήγορα. Έλα μέσα, Σουζάνα. Τι είπε ο γιατρός? Μου είπε, Δεσιμότατε, πως τα βιβλία του δεν γράφουν πουθενά για την αρρώστια της Μπέτης. Έψαξε, λέει, μα δεν βρίσκει κανένα γιατρικό στα βιβλία. Πρέπει να ψάξει κι άλλο. Γιατί δεν έρχεται ο ίδιος να δει την άρρωστη? Λέει πως δεν θα ωφελήσει σε τίποτα να τη δει. Γιατί από ό,τι διάβασε στα βιβλία, η αιτία της αρρώστιας είναι υπερφυσική. Ανοησίες, δεν υπάρχουν αιτίες υπερφυσικές. Σύρε να του πεις πως έστειλα στον Μπέβερλι να καλέσω τον Εδεσιμότατο Χέιλ. Και όταν έρθει, θα επιβεβαιώσει κι αυτό τα λόγια μου. Πες του να βρει κάποιο γιατρικό και να πάψει να μιλάει για υπερφυσικές αιτίες. Μάλιστα, κύριε Πάρης. Μόνο που ο γιατρός λέει πως πρέπει να είσαστε προσεκτικός. Πολύ προσεκτικός. Το νου σου να μην μιλήσει σε κανένα στο χωριό, ακούς? Πήγαινε τώρα. Και προπάντων ούτε λέξη για υπερφυσικές αιτίες. Μάλιστα. Μονάχα θα προσευχηθώ για αυτήν. Θείε, δεν ήθελα να πω τίποτα μπροστά στη Σουζάνα. Μα ξέρετε, στο χωριό κρυφομιλάνε για κάποια αρρώστια που δεν είναι φυσική. Φτάσανε ακόμα να πούν πως η Μπέτη πέταξε. Πέταξε. Πως η Μπέτη πέταξε. Αυτό είναι το πιο αλόκοτο παραμύθι που σκάρωσε ποτέ η φαντασία του ανθρώπου. Δεν θέλετε να έρθετε κάτω, Θείε? Η σάλα είναι γεμάτη κόσμο, έχουν έρθει να μάθουν. Και τι θες να τους πω εγώ?
πως τσάκωσα την κόρη μου και την ανιψιά μου να χορεύουν τη νύχτα μέσα στο δάσος σαν δαιμονισμένες. Και γιατί όχι, θα ήταν ο καλύτερος τρόπος για να δώσετε ένα τέλος στα κουτσομπολιά. Άμπιγγειλ, δεν μπορώ να παρουσιαστώ μπροστά στους ενορίτες μου, ενώ εσύ μου κρύβεις ακόμα την αλήθεια. Μα σας την είπα την αλήθεια, είναι απλή, θείε μου. Χορεύαμε στο δάσος. Και όταν σας είδαμε έτσι ξαφνικά να ξεπροβάλλετε μέσα από τα θάμνα, η Μπέτη τρόμαξε τόσο πολύ που λιποθύμησε. Αυτή είναι όλη η ιστορία, δεν έχει άλλο. Σκέψου το καλά, παιδί μου. Βλέπεις, δεν σε μαλώνω, δεν σε τιμωρώ. Μα αν πήγατε στο δάσος για να καλέσετε τα πνεύματα, πρέπει να το μάθω αμέσως. Γιατί οι εχθροί μου δεν θα αργήσουν να το μάθουν και αυτό θα είναι για μένα η καταστροφή. Μα όχι, δεν καλέσαμε ποτέ τα πνεύματα. Στο μέρος που σας βρήκα κρεμόταν ένα μεγάλο τσουκάλι πάνω από αναμένη φωτιά. Και εσείς όλες χορεύατε ολογύρα. Τι το θέλατε αυτό το τσουκάλι? Κρυώναμε και η τιτούμπα μας έφερε σούπα. Μου είχες πει πως πήγατε στο δάσος για να δροσιστείτε. Τώρα μου λες πως θέλατε σούπα για να ζεσταθείτε. Άμπιγγειλ, υπάρχει εδώ στο χωριό μια ολόκληρη σπήρα που έχει ορκιστεί να με βγάλει από τη θέση μου. Το ξέρεις? Το έχω ακουστά. Λοιπόν, η σπήρα αυτή που σου λέω θα χαρεί αφάνταστα σαν μάθει πως η ίδια μου οικογένεια παίρνει μέρος κι εγώ δεν ξέρω σε τι φοβερά καμώματα, σε τι εσχρές και αποτρόπαιες πράξεις. Ω θείε μου, τι βάζετε με το νου σας? Είδα την τιτούμπα να σαλεύει τα μπράτσα της πάνω από τη φωτιά μουρμουρίζοντας κάτι παράξενα λόγια. Μας έλεγε νεγρικά τραγούδια και εμείς χορεύαμε. Αυτό είναι όλο. Χορεύατε? Άμπιγγειλ, χάμω στο γρασίδι είδα ένα φόρεμα. Φόρεμα? Ναι, ένα φόρεμα. Και είδα και ένα γυμνό κορμί να τρέχει μέσα στα δέντρα. Καμιά από μας δεν ήταν γυμνή. Κάνετε λάθος, θείε μου. Δεν γελιέμαι για κάτι που είδα με τα μάτια μου. Άμπιγγειλ, θέλω την αλήθεια. Κινδυνεύει η θέση μου, ίσως και η ζωή μου. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω, θείε μου. Τορκίζομαι. Άκουσε, κόρη μου. Εγώ σου έδωσα σπίτι, φαΐ, τα πάντα. Περιμένω λοιπόν από σένα να μου απαντήσεις με ειλικρίνεια. Έχεις καλό όνομα μέσα στο Σάλεμ? Μα βέβαια, θείε μου. Το όνομά μου είναι καθαρό. Καμιά ντροπή δεν το έχει λερώσει. Πέρσι σε είχα στείλει στην οικογένεια Πρόκτορ για να μάθεις νοικοκυριό. Ομολογώ πως δεν έχω καταλάβει ακόμα ήσαμε σήμερα για ποια αιτία σε διώξανε. Η Ελισάβετ Πρόκτορ έρχεται φέτος πολύ σπάνια στην εκκλησία. Και ο λόγος είναι, λέει η ίδια, πως δεν θέλει να συναντήσει μια αμαρτωλή. Με μισή, θείε μου, επειδή αρνήθηκα να γίνω σκλάβα της. Είναι κακιά γυναίκα, κλαψιάρα, ψεύτρα. Και ούτε η θέση μου είναι στο σπίτι αυτής της γυναίκας. Γιατί τώρα μπορώ να σας το πω. Είναι μια από τις μεγαλύτερες εχθρές σας. Κι όμως είδα με μεγάλη μου θλίψη πως από τον καιρό που έφυγες από τους Πρόκτορ, καμιά από τις οικογένειες που θέλησα να σε στείλω να δουλέψεις δεν σε δέχτηκε. Υποψιάζεστε πως είμαι ανήθικη, θείε? Όχι, όχι, όχι. Το όνομά μου είναι αμόλευτο. Δεν θα αφήσω κανέναν μέσα στο χωριό να μου το λερώσει. Και προπάντων αυτή τη βρωμοψεύτρα, την Ελισάβετ Πρόκτορ. Όχι, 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 να μην μπει κανένας. Α, εσείς είσαστε κυρία Πάτναμ. Περάστε. Πράματα και θάματα. Ενέργειες του κάτω κόσμου, το δίχως άλλο, κύριε Πάστρο. Όχι, κυρία Πάτναμ, τι είναι αυτά που λέτε? Από αυτό το παράθυρο είναι που πέταξε η Μπέτη, Ενέργειες του κάτω κόσμου, σας λέω. Έχει την ουρά του χωμένη όξα από εδώ. Πέστε μου, πόσο ψηλά πέταξε η Μπέτη? Καθίστε, κυρία Πάτναμ, και ηρεμήστε κομμάτι. Και τι δεν θα έδινα αν την έβλεπα να πετάει? Ο κύριος Κόλινς την είδε, λέει, να πετάει πάνω από το στάβλο του. Την είδε με τα μάτια του, την είδε. Περιμένετε πρώτα να μ' ακούσετε, κυρία Πάτναμ. Μια για πάντα σας λέω ότι... Α, καλή σου μέρα, Θωμά. Πρέπει να ευχαριστούμε τη Θεία Πρόνοια που τα πράγματα βγήκαν στη φόρα. Να ευχαριστούμε τη Θεία Πρόνοια. Τι θες να πεις, τι βγήκε στη φόρα? Για δες, Άννα. Τα μάτια της Μπέτη είναι κλειστά. Για δες. Παράξενο. Η δικιά μας έχει ανοιχτά τα μάτια. Τι, είναι και η κόρη σας άρρωστη? Εγώ δεν το λέω αυτό αρρώστια. Η Ρούθ έχει τα ίδια που είχε και η δικιά σας. Ο δαίμονας τρύπωσε στο κορμί της. Το ξέρω καλά. Μα από τι υποφέρει η Ρούθ? Έχει τα μάτια γλαρωμένα και βαδίζει μέσα στο σπίτι δίχως να βλέπει και δίχως να ακούει. Είναι κορμί δίχως ψυχή. Καταλαβαίνεις, παπά μου, δίχως ψυχή. Άκουσα πως έχεις καλέσει τον εδεσιμότατο Χέιλ από τον Μπέβερλι. Ένα απλό προφυλακτικό μέτρο. Αυτός έχει πείρα σε ό,τι αφορά τις ενέργειες του σατανά. Έτσι είναι. Τη χρονιά που μας πέρασε βρήκε στον Μπέβερλι μια μάγισσα. Μια μάγισσα? Ελάτε τώρα, κυρία Πάτναμ. Δεν είναι και τόσο βέβαιο. Έτσι νομίζετε, δεσιμότατε? Θέλω να πω, δεν θυμάμαι και τόσο καλά την υπόθεση. Μια φορά εδώ στο χωριό μας δεν υπάρχουν μάγισσες. Δεν υπάρχουν, Για να σας πω, κύριε Πάρης. Θωμά, σε οικετεύω. Μη βιάζεις τα πράγματα. Άκου, θα μιλήσω ανοιχτά μαζί σου. Έκανα μια ανακάλυψη μέσα στο ίδιο μου το σπιτικό. Η σκλάβα μου, η κόρη μου και η ανιψιά μου, η Αμπιγγέιλ, είχαν βγει τη νύχτα στο δάσος και χορεύανε. Δηλαδή, δεν θέλω να πω πως κάνανε μάγια ή τίποτε άλλο. Και είμαι βέβαιος, Θωμά, πως θα είσαι ο τελευταίος άνθρωπος που θα ρίξει μια τόσο βαριά κατηγόρια στο σπιτικό μου. Δεν θα μου μένε πια τότε παρά να φύγω από το Σάλεμ. Μη λογαριάζεις πως θα σου κάνω πλάτες, παπά μου. Πάντα έπαιρνα το μέρος σου σαν είχες ταραβέρια με τους ενορίτες. Μα τώρα τα πράγματα αλλάξανε.
Το κορίτσι μου βρίσκεται στην εξουσία του δαίμονα. Του δαίμονα? Μα δεν είναι δυνατόν να πιστεύεις εσύ, Θωμά. Άννα, μίλησέ του εσύ. Έχω θάψει, εδεσιμότατε, 7 βάφτιστα παιδιά. Το καθένα έσβησε μέσα στα χέρια μου την ίδια μέρα που είχε γεννηθεί. Και η Ρουθ, το μόνο που μου έμεινε, άρχισε εδώ και καμπόσους μήνες να λιώνει κι αυτή. Μα με τρόπο παράξενο, λες και κάποιος βρικόλακας της ρουφάει το αίμα και τη ζωή. Σκέφτηκα λοιπόν να τη στείλω στη σκλάβα, την Τιτούμπα. Στην Τιτούμπα? Μα σε τι μπορεί να βοηθήσει αυτή? Η Τιτούμπα ξέρει τον τρόπο να μιλάει με τους πεθαμένους, παπά μου. Κυρία Άννα, είναι φρικαλαίο αμάρτημα να μιλάει κανένας με τους πεθαμένους. Λοιπόν το παίρνω απάνω μου. Και σίγουρα αξίζει τον κόπο. Γιατί μονάχα οι ψυχές των παιδιών μου μπορούν να μου πούν ποιος τα σκότωσε. Ώστε λοιπόν, Άμπιγγέιλ, καλέσατε τα πνεύματα. Είναι αλήθεια? Όχι εγώ, θεία μου, η Τιτούμπα και η Ρουθ. Τα παιδιά μου δολοφονήθηκαν, κύριε Πάρης. Δεν είναι πράγμα φυσικό να πέθαναν έτσι μες στην αγκαλιά μου. Μα την κόρη μου, τη Ρουθ, θα τη σώσω, σας το λέω. Και αν οι πεθαμένοι δεν μίλησαν ακόμα, ξέρω ποιος τους εμποδίζει. Η μάγισσα, η ίδια η κακούργα η μάγισσα που σκότωσε τα παιδιά μου. Αυτή στέκει ανάμεσα στη Τιτούμπα και στις ψυχές και τις εμποδίζει να μιλήσουν. Αυτό είναι ένα τρανό σημάδι, εδεσιμότητα. Τι σημάδι? Πως η μάγισσα αυτή βρίσκεται κάπου κοντά μας. Ύστερα αυτό που έγινε μέσα στο δικό σου το σπιτικό μιλάει ολοφάνερα. Γι' αυτό πριν προφτάσουν να σε κατηγορήσουν άλλοι, ομολόγησε μοναχό σου. Εγώ? Στο σπιτικό το δικό μου? Θωμά, δεν καταλαβαίνεις. Αυτό θα ήταν για μένα. Εάν ο οφθαλμός σου σκανδαλίζησε, έκβαλε αυτόν. Μα δεν βλέπω τι. Έκβαλε αυτόν. Άμπιγγέιλ, πες μας την αλήθεια. Όλη την αλήθεια. Αλλιώτικα θα το μετανιώσεις. Θεία μου, εγώ δεν έκανα τίποτα. Μονάχα που χόρυψα στο δάσος με τα άλλα κορίτσια. Όσο για την Τιτούμπα, που ήθελες να ξέρω ότι η κυρία Άννα την είχε βάλει να κάνει μάγια? Εγώ μάγια? Τα ακούτε το παλιοκόριτσο? Εγώ, μια χαροκαμένη μάνα που είχασε 7 παιδιά. Πάψε, γυναίκα. Κυρία Άννα, εμείς το πιστεύουμε πως το έκανες από τον πόνο σου και τη μεγάλη σου λαχτάρα. Μα για δοκίμασε να πεις όλους αυτούς που είναι κάτω μαζεμένοι πως έβαλες μια μαύρη σκλάβα να καλέσει τις ψυχές των πεθαμένων. Κομμάτια θα σε κάνουν πρωτού πάρεις χαμπάρι. Έχει δίκιο. Άλλη φορά να μην αφήνεις τη γλώσσα σου να τρέχει. Και αν το μάθαινε ο εδεσιμότατος Χέιλ, πω τρέμω μονάχα που το συλλογέμαι. Είναι αλήθεια πως αν η δικαιοσύνη μάθαινε τι κάνατε, θα βρισκόσαστε σε πολύ δύσκολη θέση. Άννα, μίλησες ασυλλόγιστα. Δεν σου έχω πει τόσες φορές πως το σπίτι του εδεσιμότατου στέκεται πάνω από κάθε υποψία. Τι? Εσύ ο ίδιος δεν μου έλεγες και μου ξανάλεγες πως η ανιψιά του κυρίου Πάρης. Μη με θυμώνεις τώρα, γυναίκα. Ο πόνος και η στενοχώρια την έχουν πειράξει, συγχωρέστε την. Και τώρα, παπά μου, εκείνο που έχουμε να κάνουμε είναι να κατεβούμε ευτής κάτω στη σκάλα. Μην περιμένεις όμως να σε κατηγορήσουν. Όχι. Εσύ ο ίδιος να τους πεις ορθά κοφτά πως ο Θεός σου άνοιξε τα μάτια και σε έκανε να δεις πως το Σάλεμ έχει γίνει άντρο της μαγείας και της ενέργειας του δαίμονα. Μα έτσι θα πούν πως το κακό άρχισε από το δικό μου το σπίτι. Φοβάμαι πως μια τέτοια ομολογία θα έχει για μένα φρικτές συνέπειες. Μα θα είμαι κι εγώ εκεί, μη σε νοιάζει. Να μην κάνουμε όμως λόγο για τη μαύρη σκλάβα. Μη τελέξει για αυτήν. Ακούς, Άννα? Από αυτό κρέμεται η ζωή του κοριτσιού μας. Με το συμπάθειο ήρθα να δω τι κάνει η Μπέτη. Γιατί έφυγες από το σπίτι? Άφησες τη Ρουθ μόνη της? Όχι, ήρθε η γιαγιά της. Μα θεωρώ πως η Ρουθ πάει καλύτερα. Τώρα εδώ φτερνίστηκε. Αυτό είναι καλό σημάδι. Δεν πρέπει πια να σκιάζεσαι, κυρά. Φτερνίστηκε γερά, μα το σταυρό. Μια φορά να φτερνιστεί έτσι γερά και τα δαιμονικά θα φύγουν. Άκου που σου λέω. Έλα, παπά μου. Μίλησέ τους. Προσευχήσου μαζί της. Τα λόγια σου περιμένουν να ακούσουν. Έλα. Θα τους ψάλω έναν ύμνο. Ας μην μιλήσουμε όμως για το χορό και για τα μάγια. Αρκετές φορές είσαμε τώρα. Είχα φασαρίες με αυτούς τους άξες τους χωριάτες. Δεν αντέχω άλλο. Άμπιγγέιλ, αν σαλέψει ή αν κάνει πως πάει στο παράθυρο, φώναξέ με αμέσως. Ναι, θύε. Έχει σήμερα στα χέρια της μια φοβερή δύναμη. Πώς είναι η Ρουθ? Δεν ξέρω. Είναι παράξενο. Από χτες τη νύχτα λες και περπατάει σαν πεθαμένη. Μπέτη, φτάνει πια, Μπέτη. Σήκω. Σου λέω να σηκωθείς. Δοκίμασες να τη χτυπήσεις? Εγώ κοπάνισα μια γερή στη Ρουθ που την έκανα να ξυπνήσει για ένα λεπτό. Άσε με μένα να την κανονίσω. Όχι, μπορεί να ανέβει ο θείος. Άκου, αν σε ρωτήσουν τίποτα να τους πεις πως χορεύαμε. Τίποτα άλλο. Αυτό τους είπα κι εγώ. Καλά, εντάξει. Ο θείος σου τι ξέρει? Ξέρει μονάχα πως η Τιτούμπα κάλεσε τα πεθαμένα αδέλφια της Ρουθ να βγουν από τα μνήματά τους. Και τι άλλο? Σε είδε γυμνή. Θεούλη μου! Δεν θα μιλήσει, ντρέπεται. Λοιπόν, είμαστε εξηγημένοι. Χορεύαμε μονάχα. Άντε,
Τι θα κάνουμε? Όλο το χωριό είναι στο πόδι. Τι θες να κάνουμε? Έρχομαι από το χτήμα. Όλοι μιλάνε για μάγια. Θα μας βγάλουν στο τέλος και μάγισσες. Ακούς, Άμπη? Αυτή θα μιλήσει, είμαι σίγουρη. Άμπη, πρέπει να μιλήσουμε. Αν μας κατηγορήσουν για μάγισσες, μπορεί και να μας κρεμάσουν. Ναι, έγινε στη Βοστόνη πριν από 2 μήνες. Πρέπει να πούμε την αλήθεια, Άμπη. Και τότε θα σας δίνουνε μονάχα με το καμουτσίκι επειδή χορεύατε. Εμάς θα δίνουνε? Εγώ δεν έκανα τίποτα, Άμπη, μονάχα κοίταζα. Ναι, μα πώς κοίταζες, Και τι φώναζες? Τι φώναζα, Μπέτι, έλα Μπέτι, χρυσή μου, ξύπνα πια. Εγώ είμαι η Αμπικέιλ. Μπέτι, θα σε βαρέσω αν δεν πάψεις να κλαις. Θέλω τη μανούλα μου. Έλα στα συγκαλά σου, Μπέτι. Η μάνα σου είναι στο χώμα 2 χρόνια Θέλω τώρα. να πετάξω στη μανούλα μου. Άσε με να πετάξω. Του τα είπα όλα τώρα, τα ξέρει. Ήπιες αίμα, Άμπη. Αυτό δεν το πες. Μπέτι, να μην το ξαναπείς αυτό ποτέ. Τα ακούς ποτέ? Το έκανες. Ήπιες αίμα για να σκοτώσεις τη γυναίκα του Τζον Πρόκτορ. Έκανες μάγια για να πεθάνει η κύρα Πρόκτορ. Πάψε, ακούς, πάψε. Μανούλα. Αφήστε την αυτήν και ελάτε εδώ όλοι σας. Μανούλα. Χορέψαμε στο δάσος, τίποτα άλλο. Μήτε λέξη για την τιτούμπα και για τις ψυχές των πεθαμένων. Και εσύ, Μέρι Ουόρεν, κοίτα καλά. Αν σου φύγει μια λέξη, μια μονάχα λέξη για όλα τα άλλα, θα έρθω να σε βρω τα μαύρα μεσάνυχτα της πιο θεοσκότεινης νύχτας και ξέρω τον τρόπο να σε κάνω να πεθάνεις από το φόβο σου. Να είσαι σίγουρη πως θα το κάνω. Εγώ είδα τους Ινδιάνους να κάνουν κομμάτια τα κεφάλια της μάνας και του πατέρα μου, στο προσκεφάλι που ήταν δίπλα στο δικό μου. Και δεν θα φοβηθώ μια Μέρι Ουόρεν. Είσαι καλά πια, Μπέτι, σήκω επάνω και πάψε να κλαψουρίζεις. Θα πεθάνει, Άμπη, θα πεθάνει. Ήταν αμαρτία να καλέσουμε τους πεθαμένους. Να πάψεις πια, Μέρι Ουόρεν, θα πάψεις ή θα... Κύριε Πρόκτορ, τώρα ότι έφευγα. Κουφάθηκες, Μέρι. Σου είχα απαγορέψει να φύγεις από το σπίτι. Γιατί θα ρίσεις πως σε πληρώνω? Ήρθα μονάχα για να μάθω αν συνέβη και τίποτα. Θαρώ πως κάτι θα συμβεί πάνω στο σβέρκο σου, αν δεν πάρεις αμέσως τα πόδια σου να πας στο σπίτι. Η γυναίκα μου σε περιμένει για δουλειά. Καλύτερα να πηγαίνω κι εγώ. Πρέπει να φροντίσω τη Ρούς. Χαίρετε, κύριε Πρόκτορ. Θεέ μου, είχα ξεχάσει πόσο ψηλός είσαι, Τζον Πρόκτορ, και πόσο γεροδεμένος. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ο Τζον, εσύ μες στο δωμάτιό μου, δεν θα τολμούσα μήτε να τον ηρευτώ. Άστα αυτά τώρα, Άμπη, δεν είναι ώρα. Το πρωί που γύριζα στο χωριό άκουσα τον κόσμο να μιλάει για παράξενα πράγματα και ήρθα εδώ πέρα μονάχα για να μάθω τι γίνεται. Για χαρά. Μια λέξη, μια μονάχα λέξη. Δεν μπορούσατε μια λέξη να μου πεις? Δεν έχω τίποτα να σου πω. Δεν υπάρχει τίποτα ανάμεσά μας. Αυτό να το χώσεις καλά στο κεφαλάκι σου. Ήρθες για να με δεις, ομολόγησέ το. Σου ξαναλέω πως ήρθα μονάχα για να μάθω τι έγινε. Και με ποιον τρόπο σκοπεύει ο θείος μου να εκμεταλλευτεί αυτά τα παραμύθια για τις λάμιες και τα αερικά. Ο θείος μου δεν σκοπεύει να εκμεταλλευτεί τίποτα. Είναι πεθαμένος από το φόβο του, επειδή μας βρήκε το άλλο βράδυ να χορεύουμε στο δάσος. Ώστε όλα αυτά δεν είναι και τόσο παραμύθια. Είναι, Τζον. Το κάναμε αστεία. Αλλά μας ξάφνιασε ο θείος και από την τρομάρα που πήρε η Μπέτι και η Ρουθ Πάτνα μ' αρρώστησαν. Τζον, κάθε νύχτα σε περιμένω να έρθεις. Δεν σου δώσα ποτέ καμιά ελπίδα πως θα έρθω. Θα ρίσεις πως έχω ανάγκη από ελπίδες? Εγώ έχω κάτι πιο σίγουρο. Αμπή, βγάλ' το από το μυαλό σου μια για πάντα. Δεν ήρθα για σένα. Δεν θα έρθω ποτέ για σένα. Κι όμως με θέλεις, το ξέρω. Νόμιζα πως με ήξερες καλύτερα. Εγώ ένα πράγμα ξέρω. Πως μ' άρπαξες από την πλάτη μια νύχτα μέσα στο παλιό το στάβλο. Πως ίδρωνες σαν τάλογο σταλόνι κάθε φορά που εγώ βρισκόμουν κοντά σου. Για μήπως τα ονειρεύτηκα. Εκείνη με έδιωξε από το σπίτι. Εκείνη και όχι εσύ. Μην πεις ψέματα. Είδα το πρόσωπό σου την ώρα που με έδιωχνε. Μ' αγάπαγες και τότες, όπως μ' αγαπάς και τώρα. Άμπη, η λέξη αυτή είναι βαριά. Αλλά δεν τόλμησες να μιλήσεις. Έσκυψες μονάχα το κεφάλι μπροστά σε αυτή την παγερή γυναίκα, την κυτρινιάρα, που σίγουρα ποτέ σου δεν την αγάπησες. Μην μιλάς για την Ελισάβετ. Μα και από τη μέρα που με έδιωξες, εγώ σε ξανάδα. Ναι, Τζον, σε βλέπω τις νύχτες. 7 μήνες τώρα δεν βγήκα νύχτα από το σπίτι μου. Ένιωθα τη θέρμη του κορμιού σου να με τραβάει στο παράθυρό μου. Και σε είδα. Σε είδα να άρχισε και να σε καίει ο πυρετός της μοναξιάς σου. Μη μου πεις πως δεν σήκωσες ποτέ τα μάτια να κοιτάξεις το παράθυρό μου. Μπορεί και να το κοίταξα καμιά φορά. Το ξέρα, Τζον. Το ξέρα. Τις νύχτες σηκώνομαι και πλανιέμαι μέσα στο σπίτι. Και περιμένω, σαν να ήταν να ανοίξει κάποια πόρτα και να σε δω να μπαίνεις. Καημένο παιδί. Μην με λες, παιδί, το ξέρεις πως δεν είμαι. Αμπή, συχνά σε συλλογέμαι με συμπάθεια.
Μα πρέπει να ξέρεις πως κάλλιο έχω να κόψω το χέρι μου παρά να τα πλώσω ποτέ πια απάνω σου. Πώς μπορεί ένας γερός άντρας σαν και σένα να αφήνει να το σέρνει μια γυναίκα αρρωστιάρα και αχαήρευτη? Μην μιλάς για την Ελισάβετ. Τι μισό, Τζον, μ' ακούς? Τι μισό. Είναι μια γυναίκα δίχως ζωή, δίχως έρωτα, που ζηλεύει τον έρωτα και τις γυναίκες που αγαπούν. Αν δεν προσέξεις, Τζον, θα σε κάνει σαν και εκείνη. Θα σε κάνει να μην βλέπεις πια τον έρωτα, μα μονάχα τη φρίκη της αμαρτίας. Θα σε καταντήσει ένα ψοφίνι. Θες το καμουτσίκι για να σοπάσεις? Θέλω να ξαναβρω τον Τζον Πρόκτορ, που με ξύπνησε από τον ύπνο μου και με έκανε να νιώσω την αληθινή ζωή. Δεν ήξερα πριν τι ψεύτικος τόπος είναι το Σάλεμ. Δεν ήξερα πως μονάχα λόγια προσποίησης με μάθαιναν όλες αυτές οι φανατικές γυναίκες που κάνουν το σταυρό τους για να κρύψουν την κακία τους. Και τώρα εσύ ο ίδιος μου ζητάς να κλείσω τα μάτια μου στο φως που με έκανες να δω. Δεν θα το κάνω, δεν μπορώ. Μ' αγαπούσες, Τζον Πρόκτορ, ναι. Και όσο μεγάλη αμαρτία κι αν είναι, μ' αγαπάς ακόμα. Σπλαχνίσουμε, Τζον, σπλαχνίσουμε. Κύριε Πρόκτορ, η Άμπη ήθελε να πιει. Μπέτη, είναι εδώ, αγάπη μου. Μπέτη, μην κλαις, μην κλαις. Μα τι συμβαίνει? Τι έχεις, Μπέτη? Πάψε πια. Τι έγινε? Τι τις κάνατε? Μπέτη. Σας άκουσε ξαφνικά που ψέλνατε κάτι ύμνους κάτω και πετάχτηκε πάνω και άρχισε να σκούζει. Ο ψαλμός δεν μπορεί να ακούσει το όνομα του Κυρίου. Όχι, Θεός φυλάξει. Μέρση, τρέχα στο γιατρό και πες του ακριβώς τι έγινε. Είναι σημάδι αυτό, σας το λέω, είναι τρανό σημάδι. Εδώ είναι ένα τρανό σημάδι, κυρία Ρεβέκα. Πως υπάρχει στον τόπο βασκανία και μαγεία. Ένα ατράνταχτο σημάδι. Το έχω ακουστά από τη μακαρίτισσα τη μάνα μου. Σαν δεν μπορούν να ακούσουν το όνομα του Κυρίου. Ρεβέκα, πήγαινε κοντά της. Είμαστε χαμένοι. Έτσι ξαφνικά να μην μπορεί να ακούσει το όνομα του Κυρίου. Ρεβέκα. Σιγά σιγά, γεροκόρη. Υπάρχει βαριά αρρώστια εδώ, χάμω. Σαν πως είπα λέξη. Ρώτα όποιον θέλεις εδώ μέσα αν βγήκε λέξη από τα χείλη μου. Μα να έχουμε καλό ρώτημα. Η κοπέλα θα ξαναπετάξει. Μου πάνε πως πετάει σαν το πουλάκι. Ή χειρότερα, μα πώς μπορεί ένας άνθρωπος στην ηλικία σου να πιστεύει τέτοια παραμύθια? Εγώ φταίω. Ο κόσμος το λέει. Άψε, γέρο. Τι της έκανες? Τι λες? Να είναι το καλό, Ρεβέκα. Κυρία Ρεβέκα, σύρε και στη δικιά μας τη Ρούθ. Σε θερμοπαρακαλώ να την εφέρεις και εκείνη στα συγκαλά της. Θα έρθει στα συγκαλά της με τον καιρό. Ησυχάστε. Εγώ έκανα 11 παιδιά και έγινα γιαγιά 26 φορές. Γι' αυτό ξέρω. Όλα τα παιδιά περνάνε και από κακές στιγμές και τα λογικά τους τα παίρνει τότε ο άνεμος. Μα δεν πρέπει να κυνηγάς τον άνεμο για να τους τα ξαναφέρεις. Με την αγάπη και την καλοσύνη θα γυρίσουν μοναχά τους. Αυτή είναι η αλήθεια, Ρεβέκα. Μα δεν είναι μονάχα μια κακιά στιγμή, κυρία Ρεβέκα. Οι μάγισσες του Σάλεμ μου έχουν πάρει 7 παιδιά. Και γιατί να μην υποθέσουμε, κυρία Άννα, πως τα παιδιά σου πέθαναν από αρρώστια. Αρρώστια? Μάθε, κυρά μου, πως η φαμελιά μας δεν ξέρει τι θα πει αρρώστια. Να μην σε ακούσω να το ξαναπείς. Μια μάγισσα σκότωσε τα παιδιά μου. Μια μάγισσα που έχει πάρει ανθρώπινη μορφή εδώ, μέσα στο Σάλεμ. Τα βλέπεις, παπά μου, που φτάσαμε? Και για να τα βολέψεις όλα αυτά, έστειλες μου παν να φωνάξεις τον εδεσιμότατο Χέιλ από τον Μπέβερλι. Είναι δικαίωμά του να γυρέψει βοήθεια από εκεί που ξέρει πως θα τη βρει. Εσείς, κύριε Πάτναμ, πιο καλά να μην λέτε πολλά λόγια. Υποστηρίζοντας την ενέργεια του κυρίου Πάρης, την κάνετε να φαίνεται ακόμα πιο ύποπτη. Κύριε Πρόκτορ, ο κύριος Τομάς Πάτναμ με τιμά με τη φιλία του. Το ξέρω, εδεσιμότατε. Και ξέρω επίσης πως όλοι οι πλούσιοι του χωριού σας τιμούν με τη φιλία τους. Δεν είναι μήπως φυσικό ένας ιερωμένος να χαίρει της εμπιστοσύνης όλων των μεγάλων οικογενειών του τόπου? Ποιος είναι ο βαθύτερος σκοπός σας σε όλα αυτά, εδεσιμότατε? Το δικό σας, κύριε Πρόκτορ, ποιος είναι? Γιατί δεν θέλετε να ανακαλύψουμε τις μάγισσες? Σωστά. Ποιο είναι το δικό σας συμφέρον? Για σας, εδεσιμότατε, η λέξη συμφέρον έχει μεγάλη σημασία. Αυτό είναι γνωστό. Προσβάλλετε κατά πρόσωπο των ιερέα σας. Είστε από εκείνους που προσπαθούν να ξεχάσουν πως μέσα στην ενορία σας εγώ είμαι ο αντιπρόσωπος του Κυρίου. Υπάρχει μια σπήρα μέσα στην ενορία. Εναντίον σας? Ναι. Αν πραγματικά υπάρχει μια τέτοια σπήρα, θα φροντίσω να γίνω μέλος. Δεν το λέει σοβαρά. Το ομολογεί πως είναι άθρησκος με το ίδιο του το στόμα. Από τον καιρό που έριξε το πολύ χιόνι τον περασμένο χρόνο, δεν σας είδα ποτέ στην εκκλησία, κύριε Πρόκτορ. Δεν χρειάζεται να κάνω 5 μίλια για να έρθω να τον ακούσω να μιλάει για τη φωτιά της κόλασης και τα βασανιστήρια των αμαρτωλών. Όσο για τη σπήρα αυτή που λέτε, εδεσιμότατε, πρέπει να το πάρετε απόφαση. Οι περισσότεροι κάτοικοι του Σάλεμ έχουν πάψει πια να έρχονται στην εκκλησία, γιατί το μόνο όνομα που δεν ακούνε να αναφέρεται ποτέ στις λειτουργίες είναι το όνομα του Θεού. Αυτό είναι μια πρωτάκουστη ύβριση. Σωστά. Να, ποιο είναι το κακό με μας όλους εδώ στο χωριό. Βάλτε με το νου σας.
Χρόνια τώρα άλλο δεν κάνουμε παρά να τραβολογιόμαστε στα δικαστήρια. Εμένα που με βλέπετε, είχα μοναχός μου 6 δίκες μέσα στη χρονιά που πέρασε. Είναι γιατί γέρασες, Γκάιλ, και κουφάθηκες. Κι έτσι όποιος σου πει στον δρόμο καλημέρα, εσύ νομίζεις πως ευρίζει και του κάνεις μήνυση. Τα γερατιά φταίνε. Εξών πια κι αν φταίει ο διάβολος. Παρακαλώ, με απαλλάσσετε από αυτό το φορτίο. Ω, κύριε Χέιλ, πόσο χαίρομαι που σας βλέπω. Τα βιβλία αυτά αντιπροσωπεύουν όλο το βάρος της γνώσεως. Φάνετε, βλέπω, πάνωπλος. Πρέπει πολύ να μελετήσουμε, αφού πρόκειται να παγιδεύσουμε το σατανά. Εσείς δεν είστε η Ρεβέκα Νέρς? Μάλιστα, δεσιμότατε. Με γνωρίζετε? Έχουμε όλοι ακουστά στο Μπέβερλι για τα ελεήμονα αισθήματά σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να κάνω τη γνωριμία σας. Γνωρίζετε τον κύριο από εδώ? Είναι ο εξαιρετικός μου φίλος Τομάς Πάτναμ και η σύζυγός του Άννα. Ένας Πάτναμ. Μα δεν ήλπιζα να βρεθώ σε τέτοια διαλεκτή συντροφιά. Ο ερχομός σας είναι για μας μεγάλη ανακούφιση. Και σας παρακαλώ να έρθετε σπίτι μας, δεσιμότατε, και να σώσετε την κόρη μας. Και η δική σας κόρη είναι άρρωστη? Η ψυχή της είναι έτοιμη να πετάξει, παπά μου. Δεν μπορεί να βάλει μπουκιά στο στόμα. Δεν μπορεί να βάλει μπουκιά στο στόμα? Έχετε κι εσείς άρρωστα παιδιά? Όχι, αυτοί είναι αγρότες. Έχω 3 παιδιά που είναι μια χαρά στην υγεία τους. Μα αν αρρώστανε κανένα από αυτά, δεν θα τα βάζα ούτε με το διάβολο ούτε με τις μάγισσες. Τα λόγια αυτά τα λέτε για μένα, κύριε Πρόκτορ? Δεν τα είπα για σας. Μα αν θέλετε να υποφεληθείτε, νομίζω πως αυτό θα ήταν το καλύτερο για όλους μας. Ακούσατε με τι θράσος μιλάει αυτός ο άνθρωπος? Κύριε Χέιλ, έχω ακουστά πως είστε άνθρωπος μυαλωμένος. Ελπίζω πως θα αφήσετε λίγο μυαλό και στο Σάλεμ. Εγώ σας χαιρετώ. Θέλετε να δείτε την κόρη μου, δεσιμότατε? Προσπάθησε να πηδήξει από το παράθυρο. Την βρήκαμε το πρωί ξαπλωμένη στη δημοσιά να σαλεύει τα μπράτσα, σαν να θέλει να πετάξει. Προσπαθεί να πετάξει, Δεν μπορεί να ακούσει το όνομα του κυρίου, εδεσιμότατε. Η μητέρα της γυναίκας μου έλεγε πως αυτό είναι τρανό σημάδι πως της έχουν κάνει μάγια. Όχι. Επιτρέψτε μου να σας διαφωτίσω. Δεν πρέπει να επηρεαζόμαστε από δυσιδαιμονίες. Ο σατανάς ενεργεί πάντα με μέθοδο. Τα τεκμήρια της παρουσίας του είναι στέρεα σαν τις πέτρες. Πρωταρχικό μας έργο είναι να συγκεντρώσουμε όλα τα στοιχεία που μαρτυρούν την παρουσία του, αποφεύγοντας προσεκτικά κάθε βιαστικό συμπέρασμα. Πιστέψτε με, είναι σπάνιο να τολμήσει ο σατανάς να παρουσιαστεί ο ίδιος στα μάτια του κόσμου. Και οφείλω να σας πω ότι δεν αναλαμβάνω τίποτα εάν δεν παραδεχτείτε πρώτα πως μπορεί και να μην υπάρχει ανάμεσά σας έτσι κανένα απολύτως ίχνος της κολάσεως. Είμαστε σύμφωνοι και θα υποταχτούμε όλοι στην κρίση σας. Ωραία. Και τώρα θα είχατε την καλοσύνη να με ενημερώσετε σχετικά με όλα τα γεγονότα. Αυτό που θα σας πω θα μείνει μεταξύ μας, δεν είναι έτσι? Μα φυσικά. Χτες τη νύχτα βρήκα την ανιψιά μου, την Άμπιγκέιλ, με την κόρη μου και 10 ή 12 άλλα κορίτσια να χορεύουν στο δάσος. Επιτρέπετε το χορό τη νύχτα? Όχι, είχαν πάει κρυφά. Ήταν και η δική σας κόρη μαζί τους, κυρία μου? Μάλιστα, εδεσιμότατε, ήταν μαζί τους. Ήθελα να μάθω, ή μάλλον σκεφτόμουν πως... Όχι, τίποτα. Την είχα στείλει μαζί με την Τιτούμπα. Με την Αμπιγκέιλ, την ανιψιά του κυρίου Πάρης. Είχα 7 παιδιά που μου πέθαναν εδεσιμότατε πάνω στη γέννα. Κάποια μάγισσα του Σάλεμ μου τα έστειλε όλα στον άλλο κόσμο. Και το μόνο που μου απόμεινε, η Ρουθ, είναι σαν να έχει χάσει και αυτό την ψυχή του. Ήξερα πως η μαύρη σκλάβα του κυρίου Πάρης, η Τιτούμπα, ξέρει να μιλάει με τους πεθαμένους. Αυτό δεν είναι εξακριβωμένο, κυρία Άννα? Γι' αυτό έστειλα το παιδί να μάθει από την Τιτούμπα ποιος σκότωσε τα αδέρφια του. Κυρία Άννα, έστειλες ένα παιδί να καλέσει τις ψυχές? Εμένα θα κάψει ο Θεός, κύρα Ρεβέκα, και όχι εσένα. Πες μου, εδεσιμότατε, είναι πράγμα φυσικό να χάσω 7 παιδιά μέσα από την αγκαλιά μου? 7 παιδιά στη γέννα? Ναι. Τι βιβλίο είναι αυτό που ξεφυλίζεται? Τι λέει εκεί μέσα, εδεσιμότατε? Εδώ βρίσκεται όλος ο αόρατος κόσμος, καθορισμένος, συγκεκριμένος και υπολογισμένος. Εδώ θα βρείτε τα πάντα, όλα τα γνωστά πνεύματα, αερικά και δαιμόνια, τις μάγισσες που ταξιδεύουν στη στεριά, στη θάλασσα, στον αέρα, τους μάγους της νύχτας και τους μάγους της ημέρας. Μη φοβάστε πια, θα τον ανακαλύψουμε αν βρίσκεται μεταξύ μας, και ορκίζομαι πως αυτή τη φορά θα τον εξοντώσω για καλά. Θα υποφέρει το παιδί, εδεσιμότατε? Δεν μπορώ ακόμα να πω τίποτα. Αν πραγματικά βρίσκεται στα νύχια του πονηρού, θα χρειαστεί να τραβήξουμε και να σκίσουμε για να την ελευθερώσουμε. Αν είναι έτσι, προτιμώ να φύγω. Είμαι πολύ γριά για να βαστάξω τέτοια φρικτά πράγματα. Θα παρακαλέσω το Θεό
να σας δείξει τον καλό δρόμο. Ρεβέκα, τι θες να πεις? Πως μας έχει παραπλανήσει και εμάς ο δαίμονας? Μακάρι να ξέρα. Κύριε Χέιλ, με το συμπάθειο, πάντα μου ήθελα να ρωτήσω ένα γραμματιζούμενο άνθρωπο σαν και του λόγου σας, τι σημάδι είναι να διαβάζει κανένας βιβλία? Τι βιβλία? Δεν ξέρω, μου τα κρύβει. Ποιος τα κρύβει? Η Μάρθα, η γυναίκα μου. Συχνά πυκνά ξυπνάω τη νύχτα και τη βλέπω σε μια γωνιά να διαβάζει κάποιο βιβλίο. Πώς το εξηγάτε λόγου σας να έχουμε καλό ρώτημα? Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να υποθέσει κανείς ότι... το φυσάω και δεν κρυώνει, ευαισθημότατε. Χτες το βράδυ βάλτε με το νου σας. Πάσκησα να κάνω την προσευχή μου ξανά και ξανά και τα λόγια δεν μου ερχόντουσαν στο στόμα. Και ύστερα κλείνει το βιβλίο της και βγαίνει από το σπίτι και ξαφνικά, βάλτε με το νου σας, τα λόγια μου ήρθανε. Αναστολή της προσευχής. Θα ήθελα να ξαναμιλήσουμε γι' αυτό. Δεν θέλω να πω πως την έχει πάρει κι αυτήν ο διάολος, μα σκάω να μάθω τι λογής βιβλία διαβάζει και γιατί μου τα κρύβει. Δεν μου λέει ευαισθημότατε. Καλά, θα τα ξαναπούμε όταν τελειώσουμε με τη μικρή. Ακούστε με τώρα καλά. Αν ο Σατανάς βρίσκεται μέσα της, θα δείτε τρομακτικά πράγματα να γίνονται σε αυτό το δωμάτιο. Σας παρακαλώ να μην βγάλετε λέξη. Κυρία Πάτναμ, σταθείτε κοντά της. Μην τυχόν και θελήσει να πετάξει. Έλα Μπέτι. Έλα. Κάθισε. Έτσι, ωραία. Πες μου, με θυμάσαι? Είμαι ο Τζον Χέιλ, ο πάστορ του Μπέβερλι, και ήρθα για να σε βοηθήσω. Θυμάσαι τις δυο τις κορούλες μου στο Μπέβερλι? Έλα τώρα, ησύχασε, έλα. Λέτε να είναι ο Σατανάς? Μα γιατί θα διάλεγε το δικό μου το σπίτι για να επιτεθεί? Αν διάλεγε ένα σπίτι κολλασμένο, ο θρίαμβος της νίκης θα ήταν γι' αυτόν πολύ μικρότερος. Ο Σατανάς αποζητάει μονάχα τους καλούς. Και ποιος είναι καλύτερος από έναν ιερέα του Κυρίου? Αυτό είναι βαθύ, εδεσιμότατε. Βαθύ, πολύ βαθύ. Μπέτι, απάντησε στον εδεσιμότατο. Απάντησέ του. Σε πείραξε κανείς, τέκνο μου? Μα πρέπει να μας μιλήσεις. Δεν μπορούμε να υποφέρουμε πια τη σιωπή σου. Άκουσε, μπορεί και να μην ήταν άνθρωπος αυτός που σε πείραξε. Μπορεί να ήταν κανένα πετούμενο, ορατό μονάχα σε σένα. Ή κανένα γουρούνι, ή κανένα ποντίκι, ή άλλο ζώο. Μήπως ποτέ καμιά φορά σε παρακίνησε να πετάξεις? Ποιος σε κάνει να υποφέρεις? Έλα, πες μας. Νόμινε δόμινη Σαββάθ, σουι φίλοι και βεϊρεάδι infernus. Άμπι! Τι, φωνάζει την Άμπιγγεϊλ. Είπε μονάχα το όνομά μου. Ναι, Μπέτι, τι θες? Εγώ είμαι η Αμπιγγέιλ, χρυσό μου. Με φώναξες? Αμπιγγέιλ, τι χορός ήταν αυτός που κάνατε τη νύχτα στο δάσος? Ένας συνηθισμένος χορός. Θα έπρεπε ίσως να αναφέρω πως είδα ένα τσουκάλι πάνω στο γρασίδι στο μέρος που χόρευαν. Είχαμε σούπα. Τι σούπα, Αμπιγγέιλ? Φασόλια, θαρό και φακές. Κύριε Πάρης, μήπως παρατηρήσατε κανένα ζωντανό πλάσμα μέσα στη σούπα? Κανένα ποντίκι, παραδείγματος χάρη, ή αράχνη ή βάτραχο? Νομίζω πως είδα κάτι να σαλεύει μέσα στη σούπα. Ναι, πήδηξε μοναχό του μέσα, δεν το βάλαμε εμείς. Τι πήδηξε μέσα? Μα ένα μικρό βατραχάκι. Αμπιγγέιλ, η ξαδέλφη σου μπορεί και να πεθάνει. Πες μου, καλέσατε το Σατανά χθες τη νύχτα? Όχι εγώ, η Τιτούμπα. Η Τιτούμπα κάλεσε το Σατανά? Μπέτι, μίλησέ μου. Η Τιτούμπα δεν σε κάνει να υποφέρεις. Μα ποια είναι τέλος πάντων η Τιτούμπα? Η μαύρη μου σκλάβα. Πατέρα, η Άμπι ήπιε. Τι ήπιε, Μπέτι? Πες μας, τι ήπιε? Άτσε το μαγιά! Δεν μιλάς. Όχι, μην το κάνεις, Τιτούμπα, μην το κάνεις. Γιατί άρχισε κατ' επάνω μου? Εγώ δεν σου έκανα ποτέ κανένα κακό, ποτέ. Πού τι βλέπεις? Φέρτε μέσα τη σκλάβα σας. Πέτη, φυλάξου. Τιτούμπα, σταματήστε την. Θέλει να σκοτώσει την Πέτη. Πού είναι η μάγισσα, πού είναι? Κρατήστε την. Σηκώνει το μαχαίρι της. Τώρα φεύγει. Δεν τη βλέπω πια. Κόρη μου, ησύχασε.
Άγγιξα την γρήγορα, τη Τούμπα. Έλα εδώ, βάλε το χέρι σου απάνω της. Μονάχα αυτή μπορεί να διώξει τα δαιμονικά. Βάλε τα χέρια σου απάνω στο παιδί. Μπέτι, κόρη μου, παιδάκι μου. Πρέπει να συλλάβετε αμέσως αυτή τη γυναίκα. Θα την κρεμάσω με τα ίδια μου τα χέρια. Άμπι, τι σου έχω κάνει? Γιατί λες πως εγώ σας έκανα κακό? Δεν θέλω να ξαναπιω αίμα, τη Τούμπα. Ποτέ. Να πιείς αίμα, Άμπι. Μας τράβηξε στο δάσος και με έκανε να πιω αίμα. Άμπι, ελόγου σας οι κοπέλες δεν με βάλατε να μιλήσω με τους πεθαμένους. Ελόγου σας δεν με βάλατε να κάνω μάγια που να φέρουνε μαύρο θάνατο. Νίγεται, κύριε Χέιλ. Κάποιο δαιμόνιο της κόβει την ανάσα. Βάλε τα χέρια σου απάνω της, τη Τούμπα. Δεν της έκανα ποτέ μου κακό. Βάλε τα χέρια σου απάνω της, μάγισσα. Ναι. Αισθάνεσαι καλύτερα τώρα, παιδί μου? Σε είδα να κοιτάζεις σε ένα σημείο με ορθάνικτα τα μάτια. Τι έβλεπες? Μια γυναίκα που θαρώ πως κάπου την έχω ξαναδεί, αλλά στράβωνε το μούτρο της και γι' αυτό δεν μπόρεσα να τη γνωρίσω. Παρατήρησες μήπως αν η γυναίκα αυτή έφτισε? Ναι, προτού φύγει μέσα από τον τοίχο έφτισε. Αυτό είναι εδώ το σταυρό. Α, κύριε Χέιλ, βλέπετε, έχει ακόμα σάλιο πάνω στο σταυρό. Ιδού το σημείο που περίμενα. Το χειροπιαστό και αδιαφιλονίκητο σημείο πως ο Σατανάς πέρασε αυτό το σπίτι. Μπορείτε όλοι σας να το δείτε. Τι Τούμπα, απάντησέ μου. Γιατί έκανες μάγια σε αυτά τα παιδιά? Εγώ, αφέντη, εγώ ποτέ δεν έκανα μάγια στα παιδιά. Ποτέ δεν τους έκανα μάγια. Θα ομολογήσεις το έγκλημά σου ή θα σε χτυπήσω? Όχι, μη χτυπήσεις τη Τούμπα. Ερεσιμότατε, αφήστε με να κρεμάσω αυτή την αραπίνα. Τι Τούμπα, θα ομολογήσεις επιτέλους πως είδες το δαίμονα ή θα σε σύρω έξω στην αυλή να σε μαστιγώσω? Εγώ το δαίμονα? Ναι, το δαίμονα, μίλα. Θα ερχόταν αυτό σε μένα? Όπως προτιμάς. Ναι, αφεντικό, ναι, τον είδα το δαίμονα. Έρχεται σε μένα και εγώ πασκίζω να γλιτώσω από αυτόν. Να φύγω μακριά. Τη Τούμπα μακριά. Αλόξα από εδώ με φτάνει και μου λέει πως θα μου κόψει το χέρι. Και για μένα? Σου μίλησε και για μένα? Όχι, κυρά μου, όχι για σένα. Εσύ όμως για να τον υπακούσεις σκότωσες τα παιδιά μου, δεν είναι έτσι? Δεν σκότωσα ποτέ μου, όχι, μήτε ένα ζώο, γιατί και τα ζώα τα πονάω. Αμπιγέιλ, μήπως η Τιτούμπα σου έφερε ποτέ ένα μαύρο βιβλίο ζητώντας σου να γράψεις μέσα το όνομά σου? Δεν έγραψα ποτέ μέσα το όνομά μου. Α, ώστε έχει ένα μαύρο βιβλίο. Είναι το Ευαγγέλιό μου. Ξέρεις γράμματα? Όχι, αφεντικό, μα... Τότε γιατί το έχεις το βιβλίο? Να το έχω, μα τα ανοίγω καμιά φορά και αγγίζω τα φύλλα, παπά μου. Τιτούμπα, κοίταξε με στα μάτια. Κοίταξε με καλά, γυναίκα. Θέλεις να είσαι καλή χριστιανή, έτσι δεν είναι, Τιτούμπα? Ναι, αφεντικό, μια καλή χριστιανή. Και αγαπάς το Θεό, Τιτούμπα, Με όλη μου την ψυχή τον αγαπάω. Στο όνομα λοιπόν του μεγαλοδύναμου Θεού, δοξασμένο το όνομά του, δοξασμένο εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άνοιξέ μας τώρα την ψυχή σου, Τιτούμπα. Άνοιξε την ψυχή σου και άφησε να λάμψει μέσα σου το φως του Θεού. Ευλογητός ο Θεός. Πότε ερχόταν ο Σατανάς σε σένα, την ημέρα ή τη νύχτα? Θαρώ πως έρχεται τη νύχτα, όταν κοιμάμαι. Έρχεται να με βάλει σε πειρασμό. Έρχεται καμιά φορά μαζί με κανένα άλλο άτομο, με κάποιον εδώ του χωριού, κάποιο γνωστό σου? Κάποιο γνωστό μου? Τιτούμπα, θα σου αποσπάσω την αλήθεια ακόμα και αν χρειαστεί να μείνω εδώ χάμω μια ολόκληρη μέρα και μια ολόκληρη νύχτα. Ποιος ήταν μαζί με τον Σατανά όταν τον είδες? Ναι, αφεντικό, ποιος ήταν? Μήπως ήταν η Σαραγκούντ? Μήπως ήταν αυτή μαζί σου? Ή μήπως η κυρία Όσμπορν? Άντρας ήταν ή γυναίκα? Άντρας ή γυναίκα? Αμπιγέιλ, η Τιτούμπα σου έχει μιλήσει ποτέ γι' αυτό? Δεν ξέρω, κύριε Χέιλ. Είναι καλή κοπέλα η Τιτούμπα. Μιλάει πολύ και τις περισσότερες φορές δεν την προσέχω. Κι όμως μου φαίνεται... Ναι, ήταν το χειμώνα πως η Τιτούμπα μου μίλησε για κάτι γυναίκες. Α, ναι, τώρα θυμάμαι. Είπε για γυναίκες του Σάλεμ. Για γυναίκες του Σάλεμ? Ω, Άμπι. Και ποιες ήταν αυτές οι γυναίκες? Ήταν σκοτεινά, αφεντικό, δεν έβλεπα. Ήταν από εδώ? Ήταν μάγισσες του Σάλεμ? Έτσι θαρώ, ναι, έτσι θαρώ, αφεντικό. Είσαι η εκλεκτή του Θεού, Τιτούμπα, για να εξαγνίσεις την πόλη αυτή. Γι' αυτό λοιπόν μίλησε άφοβα. Γύρισε την πλάτη σου στο δαίμονα και κοίταξε κατάματα το Θεό. Και ο Θεός θα σε σπλαχνιστεί. Ο Θεός θα σπλαχνιστεί την Τιτούμπα. Πόσοι ήρθαν μαζί με το δαίμονα? 2, 3, 4? 4 ήτανε. 4
4. Τα ονόματά τους. Πες μας τα ονόματά τους. Μαζί τους ήταν η Σάρα Γκούντ. Η Σάρα Γκούντ? Ναι, αφεντικό, ναι. Και η κυρία Όσμπορν. Το ξέρα. Την κυρία Όσμπορν την είχαμε πάρει για μαμή 3 φορές. Τα παιδιά μου παθαίνανε σπασμούς στα χέρια της. Εγώ φεύγω. Θωμά, περίμενε. Είναι κάτω η μάγισσα, δεν θα μου γλιτώσει. Για να το μάθουν οι άλλες και να μας ξεφύγουν. Τι Τούμπα, είπες πως είδες 4 γυναίκες του Σάλεμ, Ποιες ήταν οι άλλες 2? Κύριε Δεσιμότατε, τυφλώθηκα. Δεν μπορώ πια να δω. Δεν μπορώ. Κάνε καρδιά, γυναίκα. Πρέπει να μας πεις όλα τα ονόματα. Πώς μπορείς να βλέπεις αυτό το άμυρο παιδί να υποφέρει? Κοίταξέ την. Ο δαίμονας την έχει στα νύχια του και την κατασπαράζει όπως το αγρίμι του δάσους ένα προβατάκι. Ο Θεός θα σε ευλογήσει για τη βοήθεια που θα μας δώσεις. Θέλω κι εγώ να ανοίξω την ψυχή μου. Θέλω κι εγώ να πω την αλήθεια. Θέλω να δω το φως του Θεού. Ναι, θα τα πω όλα. Χόρεψα με τον σατανά, τον είδα. Έγραψα το όνομά μου στο βιβλίο, του ήπια αίμα. Μα τώρα ξαναγυρίζω στο Χριστό. Του φυλάω το χέρι. Είδα κι εγώ τη Σάρα Γκούντ με το δαίμονα. Είδα κι εγώ την κυρία Όσμπορν με το δαίμονα. Είδα κι εγώ την κυρία Όσμπορν με το δαίμονα. Μπέτι. Και τη Σάρα Γκούντ με το δαίμονα. Και τη Μάρθα Χόκινς με το δαίμονα. Προσέξατε, είπε κι άλλο ένα όνομα. Τώρα είναι 3. Και τη Μάρθα Χόκινς με το δαίμονα. Κόρη μου. Πάω να φωνάξω τον αστυνόμο. Σταθείτε. Ποιαν άλλη είδες, Αμπιγκέιλ? Είδα τη Μάρθα Χόκινς με το δαίμονα. Ποιαν άλλη είδες? Πρέπει να είναι 4. Ποιαν άλλη είδες? Κύριε Πάρης, δεν χωράει πια καμιά αμφιβολία. Ο τρισκατάρατος βγήκε από την κόλαση και περιφέρεται στο Σάλεμ με μια ολόκληρη συνοδεία από μάγισσες. Νομίζω πως έχετε χρέος να καλέσετε τον διοικητή και να πείτε να συλλάβουν αυτές τις γυναίκες που επιτέλους μάθαμε τα ονόματά τους. Θα κάνω ό,τι είναι αναγκαίο. Θωμά, πήγαινε γρήγορα να ειδοποιήσει το δικαστή Χόθορν και τον αστυνόμο. Και πέστε του να φέρει και τα σίδερα. Θα χρειαστούν. Ο Θεός να με βοηθήσει να περάσω δίπλα σε αυτές τις γυναίκες, δίχως να τις πνίξω με τα χέρια μου. Ευλογημένος να είστε, Δεσιμότατε. Η παρουσία σας έκανε κιόλας το θαύμα της. Τέκνα μου, είστε μέσα στα χέρια μας όπλο ακατανίκητο. Μια πύρινη ρομφαία που θα καταφέρει το ολέθριο χτύπημα στον άρχοντα του σκότους. Ένας μεγάλος και άγιος φόβος θα βασιλέψει πάνω σε αυτόν τον διεφθαρμένο τόπο και θα μας βοηθήσει να χτυπήσουμε, να εξοντώσουμε. Και τώρα ας προσευχηθούμε όλοι μαζί. Γιατί άργησες τόσο πολύ, Τζον? Νύχτωσε κιόλας. Φύτευα πέρα μακριά, στην άλλη άκρη του δάσους. Ω, θα είσαι σκοτωμένος. Αρκετά. Τα παιδιά κοιμήθηκαν. Θα κοιμηθούν όπου να είναι. Αν έχουμε φέτος καλή σοδιά, θα αγοράσω την αγελάδα του Τζορτζ Κέννεντι. Δεν είναι καλή ιδέα? Πώς? Σπουδαία. Θέλω να είσαι ευχαριστημένη, Ελισάβετ. Το ξέρω, Τζον. Ένα ποτηράκι τσίπουρο? Να σου φέρω. Ελισάβετ, σε βλέπω λυπημένη, έχεις τίποτα? Άργησες τόσο να γυρίσεις που έλεγα μήπως είχες πάει τα απόγευμα στο Σάλεμ. Γιατί να πάω στο Σάλεμ, έχω καμιά δουλειά? Θα ρωτζόμαι πως δεν έχεις μάθει ακόμα τα όσα έγιναν εκεί πέρα. Ή μπορεί και να μην θες να τα μάθεις. Η Μέρη πήγε σήμερα στο Σάλεμ. Γιατί την άφησες? Είχες ακούσει πως της απαγόρεψα να ξαναπάει? Δεν μπόρεσα να την εμποδίσω. Όταν της είπα πως της έχεις απαγορεύσει να πηγαίνει, ξέρεις τι μου απάντησε? Πρέπει να πάω, κυρία Ελισάβετ. Έχω υπηρεσία στο δικαστήριο. Στο δικαστήριο? Ποιο δικαστήριο? Και βέβαια, έχουν τώρα αληθινό δικαστήριο στο Σάλεμ. Ο παπάς λέει έχει φέρει δικαστή από τη Βοστόνη. Και πρόεδρος είναι ο ίδιος ο υποδιοικητής της επαρχίας. Έτσι μου είπε. Είναι παλαβή? Όχι, λέει την αλήθεια. Ο Ίγκερσολ που πέρασε από εδώ το απόγευμα. Ο Ίγκερσολ? Και τι λόγο είχε να έρθει? Αχ, Θεέ μου. Ελισάβετ, τι έχεις? Ήταν μαζί με άλλους 20 νοματέους. Σταμάτησαν για να πιούν νερό και να ποτίσουν τα λογά τους. Λοιπόν? Ο Ίγκερσον μου είπε πως 14 άνθρωποι βρίσκονται στη φυλακή και πως το δικαστήριο που θα τους δικάσει έχει το δικαίωμα να τους στείλει στην κρεμάλα. Στην κρεμάλα? Τι λες τώρα? Όχι, ο υποδιοικητής μου το είπε καθαρά. Θα τους κρεμάσει αν δεν ομολογήσουν. Ο τόπος ολάκερος τρελάθηκε, Τζον. Μου μίλησε ακόμα και για την Αμπικέιλ. Και με τι λόγια. Σαν να ήταν μια αγία. Εκείνη ξεσηκώνει τα άλλα κορίτσια να πάνε στο δικαστήριο. Και όταν αυτή περνάει, ο κόσμος τραβιέται με σέβας για να της κάνει τόπο. Φέρνουν μπροστά της όλους τους ύποπτους. Και αν αυτή βλέποντάς τους αρχίζει να ουρλιάζει και να κυλιάται κατά γης, τους φυλακίζουν αμέσως με την κατηγορία που της έχουν κάνει μάγια. Πρέπει να πας στο Σάλεμ, Τζον. Ναι, πρέπει να πας και να τους πεις πως όλα αυτά είναι ψέματα. Ναι.
Ναι, φυσικά. Και πες τους προς ένα τα λόγια που σου είπε η Αμπιγγέλ εδώ και μια εβδομάδα στο σπίτι του θείου της. Θυμάσαι, σου είπε πως η αρρώστια της ξαδέλφης της δεν είχε καμιά σχέση με Μάγια. Ναι, βέβαια. Μα δεν καταλαβαίνω πώς είναι δυνατόν να την πιστεύουν. Πρέπει να πας αμέσως, απόψε κιόλας. Καλά, θα το σκεφτώ. Πολύ καλά, σκέψου το. Αναρωτιέμαι με ποιον τρόπο μπορώ να το αποδείξω πως μου τα είπε όλα αυτά. Αν αυτή η κοπέλα είναι όπως λες σαν μια αγία στα μάτια των δικαστών, θα δώσουν πιο πολύ πίστη στα δικά της λόγια παρά στα δικά μου. Σκέψου, ήμουνα μόνος μαζί της στο δωμάτιο. Δεν έχω κανένα μάρτυρα. Ήσουνα μόνος μαζί της? Ναι, για μια στιγμή. Ώστε δεν έγιναν όλα όπως μου τα πες. Μα για μια στιγμή σου λέω. Όλοι οι άλλοι ήρθαν αμέσως. Τζον, μήπως δεν θες να πας για να μην κάνεις κακό στο κορίτσι? Δεν σου δώσα ποτέ αφορμή για να υποψιαστείς τέτοιο πράγμα. Θα κάνεις τώρα πιο καλά να βάλεις χαλινάρι στη φαντασία σου. Καλά λοιπόν, όπως θες. Δεν μου λες, Μέρι, με ποιο δικαίωμα πηγαίνεις στο Σάλεμ όταν στο έχω απαγορέψει? Αν ξαναβγείς από αυτό το σπίτι θα σε σπάσω στο ξύλο. Ακούς? Είμαι άρρωστη, κύριε Πρόκτορ. Σας παρακαλώ να μην με χτυπήσετε. Ακόμα τρεμουλιάζουν τα σωθικά μου. Ήμουν όλη μέρα στο δικαστήριο. Τι λογής δικαστήριο είναι αυτό? Ποιος σου έδωσε την άδεια να φύγεις από το σπίτι ενώ ξέρεις ότι η γυναίκα μου έχει την ανάγκη σου? Σας έφτιαξα ένα δώρο σήμερα, κύριε Ελισάβετ. Είχα να περιμένω πολλές ώρες έναν μπάγκο και με το ράψιμο πέρασε καιρός πιο γρήγορα. Μια κούκλα. Σε ευχαριστώ, Μέρι. Είναι όμορφη. Πρέπει τώρα όλοι να αγαπιόμαστε, κύριε Ελισάβετ. Ναι, βέβαια. Θα ξυπνήσω τα χαράματα για να καθαρίσω το σπίτι, πάω να πέσω. Μέρι, δεν μου λες, είναι αλήθεια πως έχουν φυλακίσει 14 ανθρώπους? Όχι, κύριε, τώρα είναι 39. Τι έχεις, Μέρι? Θα κρεμάσουν την κυρία Όσμπορν. Θα την κρεμάσουν, είπες? Ναι. Θα το επιτρέψει ο υποδιοικητής? Αυτός την καταδίκασε. Αλλά έτσι έπρεπε. Δεν καταδίκασε όμως και τη Σάρα Γκουτ, γιατί η Σάρα Γκουτ ομολόγησε. Τι ομολόγησε? Πως μια και 2 φορές έκανε συμφωνία με τον Νεοσφόρο και έγραψε το όνομά της στο μαύρο βιβλίο του με το αίμα της. Ορκίστηκε να τυραννάει τους χριστιανούς, είδαμε που να πέσει ο Θεός από τον ουρανό και να λατρεύουν τον σατανά στον αιώνα τον άπαντα. Μα εσύ το ξέρεις τι αρλούμπες λέει πάντα αυτή η γυναίκα? Δεν το εξήγησε στους δικαστές? Κύριε Πρόκτορ, μέσα στο δικαστήριο λίγο ήθελε να μας πνίξει όλες. Έστειλε το πνεύμα της απάνω μας. Ω Μέρι, τι είναι αυτά που λες? Έχει πασχίσει πολλές φορές να με σκοτώσει, κυρία Ελισάβετ. Ποτέ δεν μου το έχεις πει αυτό. Δεν το ήξερα. Τίποτα δεν ήξερα πρωτήτερα. Σαν μπήκε στο δικαστήριο, είπα μέσα μου: δεν πρέπει να πω κακό για αυτή τη γυναίκα, γιατί κοιμάται στα χαντάκια και είναι γριά και φτωχιά. Μα ύστερα σαν κάθισε παραπέρα και τα αρνιότανε όλα, ένιωσα μια κρυάδα στη ραχοκοκαλιά μου και το κεφάλι μου άρχισε να σαλεύει. Και κάτι σαν τα νάλια μου είχε πιάσει το λαιμό και δεν μπόραγα να πάρω ανάσα. Και τότε άκουσα μια φωνή, μια στριγκλιά. Και ήταν η δικιά μου η φωνή. Και ολόξαφνα τα θυμήθηκα όλα που μου είχε κάνει. Μα τι λες τώρα? Τι σου είχε κάνει? Τόσες φορές, κύριε Πρόκτορ, ερχόταν σε αυτήν εδώ την πόρτα και ζητιάνευε ψωμί και ένα ποτήρι τσίπουρο. Και βάλτε με το νου σας, κάθε φορά που την έδιωχνα δίχως να της δώσω τίποτα, εκείνη κάτι μουρμούριζε. Μουρμούριζε? Μα είναι φυσικό, αφού πεινούσε. Ναι, μα τι μουρμούριζε όμως, κύριε Ελισάβετ? Το θυμόσαστε τον περασμένο μήνα? Ήταν θα μια Δευτέρα, σαν έφυγε έτσι μουρμουρίζοντας. Εγώ έπεσα στο στρώμα για 2 μέρες, ναι. Δεν το θυμάστε? Ναι, ίσως το θυμάμαι, μα. Το είπα λοιπόν στον κύριο Χόρθον, το δικαστή, και αυτός τη ρωτάει: κυρία Όσμπορν, τι κατάρα μουρμούριζε εκείνη τη μέρα που αρρώστησε το κορίτσι? Και αυτή αποκρίνεται: καμιά κατάρα εξοχότατε που να μου βγει το μάτι. Έλεγα μέσα μου τις 10 εντολές. Κακό πράγμα είναι να λέω τις 10 εντολές. Έτσι το αποκρίθηκε. Και είχε δίκιο η γυναίκα. Ναι, μα τότε ο δικαστής της λέει: για πες μας τις 10 εντολές. Και από τις 10 αυτή δεν μπόρεσε να θυμηθεί ούτε μία. Ποτέ της δεν τις ήξερε. Και έτσι την τσακώσαν πάνω στο ψέμα. Και γι' αυτό την καταδικάσαν? Μα αφού καταδικάστηκε μοναχή της. Μα με τι απόδειξη? Επειδή δεν ήξερε τις 10 εντολές? Είναι ατράνταχτη απόδειξη. Έτσι είπαν οι δικαστές. Δεν θα ξαναπάς στο δικαστήριο, Μέρι. Πρέπει να σας το πω ανοιχτά, κύριε. Θα πηγαίνω κάθε μέρα. Μα πώς δεν το καταλαβαίνετε πως κάνουμε πολύ σοβαρή εργασία? Σοβαρή δουλειά το λες αυτό? Εγώ ξέρω πως τα καλά κορίτσια δεν κρεμάνε γριές γυναίκες. Μα κύριε Πρόκτορ, δεν τις κρεμάνε, σαν ομολογάνε. Να, η Σάρα Γκουτ θα κάτσει μονάχα στη φυλακή λίγο καιρό. Και αυτά είναι αυτάγραφα. Ακούστε, η κυρία Γκουτ είναι με παιδί. Με παιδί? Μα αυτή έχει περάσει τα 60. Βάλανε το γιατρό να την εξετάσει και τότε το παιδί ολοκάθαρα. Και σκεφτείτε, δίχως άντρα τόσα χρόνια. Και να καπνίζει και τσιμπούκι. Δόξα τω Θεώ, το καημένο το παιδάκι δεν θα πάθει τίποτα. Βλέπετε λοιπόν, αφεντικό, όπως κάνουμε του κυρίου το έργο εκεί πέρα. Γι' αυτό θα πηγαίνω κάθε μέρα. Αφού είναι έτσι, θα κάνω κι εγώ του κυρίου το έργο. Πού είναι το καμουτσίκι μου? Α, όχι, δεν θα σας αφήσω πια να με χτυπήσετε. Μέρι, δώσε το λόγο σου που δεν θα ξαναβγείς από το σπίτι. Ο δαίμονας ξαμολύθηκε μέσα στο Σάλεμ, κύριε Πρόκτορ. Και πρέπει να βρούμε που είναι κρυμμένος. Εγώ θα τον βγάλω το δαίμονα από μέσα σου. Τώρα θα δεις. Όχι. Εγώ σήμερα έσωσα τη ζωή της, κύριε Ελισάβετ. Τώρα θα σου πω.
Με κατηγορούν και εμένα. Κάτι είπανε και για σας. Μα εγώ τους βεβαίωσα πως εσείς ποτέ δεν στείλετε το πνεύμα σας να βασανίσει κανέναν. Και με πιστέψανε, γιατί ξέρουνε πως μένω κοντά σας. Ποιος με κατηγόρησε? Δεν κάνει να το πω. Τα απαγορεύει ο νόμος. Ελπίζω μονάχα πως δεν θα με κοροϊδεύετε πια. Το μεσημέρι έφαγα με 4 δικαστές και με τον ίδιο το δικαστή. Γι' αυτό παρακαλώ να μου μιλάτε από εδώ και μπρος με περισσότερο σεβασμό. Σύρε να κοιμηθείς. Ούτε θα μου λέτε εσείς πότε να πάω να κοιμηθώ. Είμαι 18 χρονών και γυναίκα και εσύ με νύπαντρη. Δεν θα πάω να κοιμηθώ. Δεν θες να κοιμηθείς, μην κοιμηθείς. Όχι, θα κοιμηθώ. Λοιπόν, καληνύχτα. Καληνύχτα. Νιώθω κιόλας στο σκηνή γύρω από το λαιμό μου, Τζον. Μη λες ανοησίες. Αυτό το τέρας η Αμπιγέιλ δεν θα συχάσει αν δεν με δει πεθαμένη. Είναι μια εβδομάδα τώρα που το νιώθα να έρχεται. Μα αφού βεβαιωθήκανε πως είσαι αθώα. Για σήμερα. Αύριο αυτοί θα με κατηγορεί ώσπου να έρθουν να με πιάσουν. Ησύχασε, Ελισάβετ. Θέλει το θάνατό μου, Τζον, το ξέρεις. Ησύχασε, σου λέω. Πρέπει να ενεργήσουμε σοφά, Ελισάβετ. Θα πάω να βρω το Δανίιλ Στίβερ. Θα του πω πως η ίδια η Αμπιγέιλ μου ομολόγησε πως δεν υπάρχουν μάγια και πως όλα είναι ψέματα. Με τόσους που έχουν φυλακίσει, Τζον, κάτι παραπάνω θα χρειάζεται από τη βοήθεια του Στίβερ. Μου κάνεις μια χάρη. Πήγαινε να βρεις την Αμπιγέιλ. Τι δουλειά έχω εγώ με την Αμπιγέιλ? Κάντο για μένα, Τζον. Δεν ξέρεις καλά τις νέες κοπέλες. Στον έρωτα υπάρχει πάντα κάποια υπόσχεση. Τι υπόσχεση? Ναι, μια υπόσχεση που μπορεί να είναι και βουβή, μα που τη νιώθει κανείς. Η Αμπιγέιλ ίσως να υπολογίζει σε μια τέτοια υπόσχεση. Είμαι βέβαιη γι' αυτό. Και λογαριάζει να με σκοτώσει για να πάρει κατόπι τη θέση μου. Είναι αδύνατο να φαντάζεται. Θα είναι δίχως άλλο η πιο γλυκιά της ελπίδα, το ξέρω. Μα σου λέω, δεν μπορεί. Δεν μπορεί, είναι αδύνατο να σκέφτεται τέτοιο πράγμα. Τζον, της έδειξες ποτέ αληθινή περιφρόνηση? Όταν τύχε να τη συναντήσει στην εκκλησία, δεν κοκκίνιζες? Πότε θα με νιώσεις, Ελισάβετ? Δεν το έχεις καταλάβει πως αυτούς τους 7 μήνες πήγα να πεθάνω από την τροπή μου για αυτό που έκανα? Τότε σύρε και πες της πως είναι μια πόρνη. Ό,τι υπόσχεση κι αν της έδωσες με το λόγο σου, σπάστηνε. Καλά, λοιπόν. Θα πάω αφού το θες. Με πόση λίγη διάθεση. Για πες μου, Ελισάβετ. Με έχεις τα αλήθεια για παλιάνθρωπο? Δεν το είπα αυτό. Βαρέθηκα πια να απολογέμαι. Το ξέρω τώρα πως έχεις κολλήσει πάνω στο μοναδικό παραστράτημα της ζωής μου για πάντα. Και πως ποτέ δεν θα εξηλαιωθώ στα μάτια σου. Θα εξηλαιωθείς όταν καταλάβεις πως ή εμένα μονάχα θα έχεις γυναίκα σου ή πως δεν θα έχεις καθόλου γυναίκα. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Χέιλ. Καλησπέρα, εδεσιμότατε. Ελπίζω να μην σας ξάφνιασε ο ερχομός μου. Όχι, μόνο δεν άκουσα κανένα άλογο. Είστε η κυρία Πρόκτορ? Ναι, μάλιστα, η Ελισάβετ. Ελπίζω πως δεν είσαστε έτοιμοι να πλαγιάσετε. Όχι. Πήρα το λουφέκι γιατί μου φάνηκε πως άκουσα ένα άλογο. Είμαστε ασυνήθιστοι εδώ πέρα σε νυχτερινές επισκέψεις. Δεν θα καθίσετε? Θα καθίσω. Καθίστε κι εσείς, κυρία Πρόκτορ. Θα πάρετε ένα ρούμι, κύριε Χέιλ? Όχι, με πειράζει στο στομάχι. Καθίστε, κύριε Πρόκτορ. Δεν θα σας κρατήσω πολύ. Έρχομαι για δουλειά. Σας στέλνει το δικαστήριο? Όχι. Έρχομαι με δική μου πρωτοβουλία, χωρίς την εξουδιώτηση του δικαστηρίου. Ακούστε με. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά το όνομα της συζύγου σας αναφέρθηκε στο δικαστήριο. Το ξέρω, εδεσιμότατε. Μας το είπε η υπηρέτριά μας η Μέρη. Μας έκανε τρομερή κατάπληξη. Εγώ είμαι ξένος σε αυτόν τον τόπο και έτσι μου είναι δύσκολο να έχω προσωπική γνώμη για τα πρόσωπα που κατηγορούνται. Γι' αυτό κίνησα σήμερα το απόγευμα να πάω από σπίτι σε σπίτι. Τώρα θα έρχομαι από το σπίτι της Ρεβέκας Νέρς. Κατηγόρησαν και τη Ρεβέκα? Ο Θεός φυλάξει να κατηγορηθεί ένας τέτοιος άνθρωπος. Την ανέφεραν όμως κατά κάποιο τρόπο. Δεν πιστεύετε βέβαια πως η Ρεβέκα Νέρς έχει τα ραβέρια με το διάβολο? Τίποτα δεν είναι αδύνατο, κυρία μου. Μα δεν μπορεί να πιστεύετε τέτοιο πράγμα. Τα χρόνια που ζούμε είναι παράξενα, κύριε Πρόκτορ. Κανένας δεν αμφιβάλλει πια πως οι δυνάμεις του σκότους έχουν συγκεντρωθεί σε μια λυσσαλαία επίθεση ενάντια σε αυτό το χωριό. Υπάρχουν τόσα τεκμήρια που είναι αδύνατο να το αρνηθεί κανείς. Δεν συμφωνείτε? Εγώ έχω μεσάνυχτα από αυτά. Μα δεν το χωράει ο νους μου πως μια τόσο θεοφοβούμενη γυναίκα μπορεί ύστερα από 70 χρόνια προσευχές να πουλήσει την ψυχή της στο διάβολο. Πολύ σωστά. Μα ο σατανάς είναι παμπώνυρος, μην το ξεχνάτε. Θα μου δώσετε την άδεια, ελπίζω, να κάνω μερικές ερωτήσεις σχετικές με τα χριστιανικά αισθήματα του σπιτιού αυτού. Μα δεν φοβόμαστε τις ερωτήσεις, εδεσιμότατε. Πολύ ωραία. Λοιπόν,
Στα βιβλία που κρατάει ο κύριος Πάρης βλέπω πολύ σπάνια πηγαίνετε στην εκκλησία τις Κυριακές. Όχι, κάνετε λάθος. 26 φορές μέσα σε 17 μήνες. Αυτό εννοώ σπάνια. Μου λέτε σας παρακαλώ γιατί απουσιάζετε τόσο συχνά? Κύριε Χέιλ, δεν φανταζόμουν πως έπρεπε να δίνω λογαριασμό σε αυτόν τον άνθρωπο. Πότε πάω στην εκκλησία και πότε κάθομαι σπίτι μου. Η γυναίκα μου ήταν άρρωστη αυτό το χειμώνα. Ναι, μου το είπαν. Αλλά εσείς κύριε Πρόκτορ, γιατί δεν πηγαίνατε μοναχός σας? Πήγαινα όταν μπορούσα. Και όταν πάλι δεν μπορούσα έκανα τις προσευχές μου στο σπίτι. Το σπίτι σας όμως δεν είναι εκκλησία. Σαν καλός χριστιανός θα έπρεπε να το ξέρετε. Το ξέρω. Σαν καλός χριστιανός όμως ξέρω και κάτι άλλο. Πως ένας ιερέας μπορεί να προσεύχεται στον Κύριο και χωρίς να έχει χρυσά καντιλέρια πάνω στο ιερό. Τι χρυσά καντιλέρια? Από τον καιρό που χτίσαμε αυτή την εκκλησία πάνω στο ιερό ήταν 2 μπακυρένια καντιλέρια. Ήρθε όμως ο κύριος Πάρης και για 25 εβδομάδες το κήρυγμά του μας μιλούσε μονάχα για χρυσά καντιλέρια. Ήσαμε που μας έκανε και του τα αγοράσαμε. Από τότε συλλογέμαι πως μάλλον τη λατρεία του χρυσού μόσχου μας μαθαίνει ο κύριος αυτός παρά τη θρησκεία του Χριστού. Παρ' όλα αυτά κύριε, ένας χριστιανός πρέπει να πηγαίνει την Κυριακή στην εκκλησία. Έχετε 3 παιδιά αν δεν κάνω λάθος, Αγόρια. Πώς συμβαίνει μονάχα τα 2 να είναι βαφτισμένα? Δεν ήθελα να αγγίξει ο κύριος Πάρης το μωρό μου. Δεν βλέπω το θείο φως μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο και δεν το κρύβω. Απορώ μαζί σας κύριε Πρόκτορ. Αυτό δεν είναι κάτι που θα το αποφασίσετε εσείς. Ο κύριος Πάρης είναι χειροτονημένος και επομένως το θείον φως βρίσκεται μέσα του. Ποια είναι η υποψία σας, εδεσιμότατε? Όχι, δεν έχω καμιά. Εγώ κάρφωσα τη στέγη της εκκλησίας. Εγώ έστησα και την πόρτα. Αλήθεια? Αυτό είναι ένα καλό τεκμήριο. Ίσως να είμαστε με το παραπάνω σκληροί με τον κύριο Πάρης. Μα σίγουρα δεν πεθυμίσαμε ποτέ το δαίμονα. Ξέρεις τις 10 εντολές, Ελισάβετ? Και βέβαια, δεν υπάρχει ούτε μία κοιλίδα στη ζωή μας, εδεσιμότατε. Είμαι μια καλή χριστιανή. Και εσείς κύριε Πρόκτορ? Και εγώ τις ξέρω φυσικά. Μπορείτε να μας τις πείτε? Τις εντολές? Μάλιστα. Ου φωνεύσεις. Μάλιστα. Ου κλέψεις. Ου επιθυμήσεις όσα το πλησίον σου εστίν. Ου ποιήσεις σε αυτό είδωλον. Ου λείψει το όνομα Κυρίου του Θεού σου επιματέω. Ου κέσοντέσι θεϊέτερη πλήνε μου. Μνήστητη την ημέρα των Σαββάτων αγιάζειν αυτήν. Τίμα τον πατέρα σου και την μητέρα σου. Ου ψευδομαρτυρήσεις. Ου ποιήσεις σε αυτό είδωλον. Αυτή την εντολή την είπατε 2 φορές κύριε Πρόκτορ? Ναι. Ου μη χεύσεις. Ναι, βλέπετε δεσιμότατε, οι 2 μας μαζί τις ξέρουμε όλες. Θαρώ πως το λάθος είναι ασήμαντο. Η θεολογία κύριε είναι ένα φρούριο. Κανένα ρήγμα στο φρούριο αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί ασήμαντο. Δεν αγαπάμε το σατανά σε αυτό το σπίτι, δεσιμότατε. Το εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου. Καληνύχτα σας. Κύριε Χέιλ, θαρώ πως έχετε κάποια υποψία για μένα. Δεν είναι έτσι? Κυρία Πρόκτορ, εγώ δεν σας κρίνω. Το χρέος μου είναι να συνεισφέρω κι εγώ κάτι λίγο στην υψηλή σοφία των δικαστηρίων. Ήρθα με την ελπίδα να βρω στις απαντήσεις σας κάποιο στοιχείο που να σας παρουσιάζει εντελώς αθώους. Σας εύχομαι καληνύχτα και καλή τύχη. Πρέπει να το πεις, Τζον. Τι? Θα του το πεις? Δεν έχω μάρτυρες. Δεν μπορώ να το αποδείξω παρά μονάχα με το λόγο μου. Ξέρω όμως πως η αρρώστια των κοριτσιών καμιά σχέση δεν έχει με τα μάγια. Καμιά σχέση με... Ο κύριος Πάρης τις τσάκωσε στο δάσος να χορεύουν τη νύχτα. Τρόμαξαν από το ξάφνιασμα και αρρώστησαν. Αυτό είναι όλο. Ποιος σας το είπε, εσάς? Η Αμπιγγέιλ Βίλιαμς. Η Αμπιγγέιλ? Ναι. Η Αμπιγγέιλ Βίλιαμς σας είπε πως όλα αυτά δεν είχαν καμιά σχέση με τα μάγια? Μου το είπε ακριβώς τη μέρα που φτάσατε. Και γιατί το κρατήσατε μυστικό? Γιατί μονάχα απόψε κατάλαβα πως ο κόσμος όλος έχει αλαλιάσει με αυτή την ανοησία. Ανοησία το λέτε? Εγώ ο ίδιος κύριε Πρόκτορ εξέτασα την Τιτούμπα, τη Σαραγκούντ και πολλές άλλες γυναίκες που ομολόγησαν πως είχαν σχέσεις με το δαίμονα. Το ομολόγησαν. Και γιατί όχι, αφού αν τα αρνηθούν θα τις κρεμάσουν. Άκουσε Πρόκτορ, θέλω να μιλήσεις ανοιχτά μαζί μου, γιατί άκουσα κάτι που με κάνει να ανησυχώ. Μου είπαν πως δεν πιστεύεις πως υπάρχουν μάγισσες. Είναι αλήθεια? Δεν ξέρω. Η βίβλος μιλάει για μάγισσες, ώστε δεν μπορώ να τις αρνηθώ. Και εσύ γυναίκα? Εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν μπορείς? Ελισάβετ. Δεν μπορώ να πιστέψω, δεσιμότατε, πως ο σατανάς βρίσκεται μέσα σε μια γυναίκα που τράβηξε σε ολάκερη τη ζωή της στο δρόμο του Χριστού. Και τέτοια είμαι εγώ, κύριε Χέιλ, και το ξέρω. Και αν εσείς νομίζετε πως μπορεί κανένας να κάνει το καλό στον κόσμο και μυστικά να είναι πουλημένος στο διάβολο, τότε σας το λέω ανοιχτά, δεν το πιστεύω. Μα μια φορά πιστεύεις πως υπάρχουν μάγισσες? Αν με έχετε και εμένα για μάγισσα, τότε σας το λέω πως δεν υπάρχουν. Πρόσεξε, δεν θες να πας ενάντια στο Ευαγγέλιο?
Το Ευαγγέλιο. Πιστεύει στο Ευαγγέλιο, σας το βεβαιώνω εγώ. Ρωτήστε καλύτερα την Αμπιγγέιλ Βουίλιαμς αν πιστεύει στο Ευαγγέλιο και όχι εμένα. Εδεσιμότατε, μην αμφιβάλλετε καθόλου κι αυτήν. Το σπίτι αυτό είναι ένα χριστιανικό σπίτι. Χριστιανικό σπίτι. Ο Θεός μαζί σας. Βαφτίστε γρήγορα το τρίτο σας παιδί και μην αφήσετε Κυριακή να περάσει δίχως να πάτε στην εκκλησία. Νομίζω... Τι συμβαίνει, Γερογκάιλ? Πήραν τη γυναίκα μου. Πιάσαν τη Μάρθα. Κύριε Χέιλ, έλατε αμέσως στη φυλακή και πέστε τους να βγάλουν αμέσως τις αλυσίδες από τη γυναίκα μου. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Έλατε γρήγορα, πρέπει να πάτε αμέσως στη φυλακή. Κύριε Κόρη, πέστε μου, ποια κατηγορία βαραίνει τη γυναίκα σας? Εκείνος ο ψωριάρης, ο Άσκο τα έκανε όλα. Ακούστε για να πιστέψετε, εδώ και 4 χρόνια του είχε πουλήσει η γυναίκα μου ένα γουρούνι και το γουρούνι ψόφισε. Έρχεται που λες ο καλός σου μια και δυο στο σπίτι και γυρεύει πίσω τα λεφτά του. Και η Μάρθα μου του λέει, μάθε να ταΐζεις τα γουρούνια σου, κουμπάρε, γιατί αλλιώς δεν θα σου μείνει κανένα ζωντανό. Και αυτός πάει τώρα στο δικαστήριο και λέει πως από τη μέρα εκείνη του ψοφάνε όλα τα γουρούνια, γιατί η Μάρθα, η γυναίκα μου, τους κάνει μάγια, λέει, με τα βιβλία που διαβάζει. Τι ήθελα να το λέω πως διαβάζει βιβλία. Δεν το βούλωνα ο χαζός, δεν το βούλωνα πανάθεμάμαι. Η δίκη θα γίνει με όλους τους κανόνες και το δίκαιο της θα αποδειχθεί. Ησύχασε. Μήτε λόγο δεν θέλω να ακούσω για δίκη, δεσπότη μου. Θέλω να γυρίσει η Μάρθα μου στο σπίτι σήμερα κιόλας. Έχουν εμουρναθεί όλοι σε αυτόν τον τόπο. Βάλε με το νου σου, πιάσανε και την κυρία Ρεβέκα. Τη Ρεβέκα, ναι. Η Ρεβέκα είναι στη φυλακή. Αδύνατον. Με τι κατηγορία? Πως έστειλε στο θάνατο με αφύσικο τρόπο τα 7 παιδιά της κυρία Πάτνα. Πιο γελία κατηγορία δεν μπορούσε να βρεθεί. Αυτό είναι μια μεγάλη ντροπή για το δικαστηριό σας, κύριε Χέιλ. Δεσπότη μου, οι δικαστές σας είναι γουρούνια. Μα μπορεί, πέστε μου, μπορεί μια γυναίκα σαν τη Ρεβέκα να σκοτώσει 7 παιδιά? Σας ρωτώ. Δεν το πιστεύω. Μα σας ρωτώ κι εγώ, κύριε Πρόκτορ, για ποιον άνθρωπο μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα πως είναι καλός ή κακός? Εκείνο που ξέρουμε είναι πως μέσα στον καθένα μας υπάρχουν ένστικτα που οδηγούν στο Θεό και ένστικτα που οδηγούν στο διάβολο. Μέσα στην ψυχή του καθενός μας οι δρόμοι του καλού και του κακού διασταυρώνονται άπειρες φορές. Αυτά όλα είναι λόγια. Η Ρεβέκα είναι αθώα και η Μάρθα κόρη είναι αθώα. Τέκνο μου, θυμήσου πως μια ώρα προτού συντελεστεί η πτώση του Εωσφόρου, ο Θεός τον θεωρούσε σαν έναν από τους πιο λαμπρούς αγγέλους του ουρανού. Γεια σου, Πρόκτορ. Κύριε Στίβερ, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, κύριε Χέιλ. Ελπίζω πως δεν έρχεστε για υπηρεσία. Κι όμως έτσι είναι, φίλε μου. Το ξέρεις πως είμαι επίτροπος του δικαστηρίου. Έχω ένα ένταλμα για τη γυναίκα σου. Κύριε Χέιλ, μου είχατε πει πως δεν... Εγώ δεν έχω ιδέα γι' αυτό. Πότε έγινε η κατηγορία, Στίβερ? Μου δώσαν να μοιράσω 16 εντάλματα απόψε, δεσιμότατε. Ένα από αυτά είναι και για την κυρία Πρόκτορ. Ποιος την κατηγόρησε? Φυσικά η Αμπιγγέιλ Βουίλιαμς. Μα με τι απόδειξη? Κύριε Πρόκτορ, τι απόδειξη? Δεν έχω πολύ καιρό. Το δικαστήριο με διέταξε να ψάξω το σπίτι. Μα εμένα δεν μ' αρέσει να ψάχνω σπίτια. Γι' αυτό μου δίνετε παρακαλώ όσες κούκλες έχει εδώ πέρα η γυναίκα σας. Κούκλες? Ναι. Δεν έχω σπίτι κούκλες. Δεν έχω από τον καιρό που ήμουν κορίτσι. Εγώ όμως βλέπω μια εκεί, κυρία Πρόκτορ. Μα αυτή είναι της μέρης. Μου τη δίνετε παρακαλώ. Μπας και το δικαστήριο βρήκε τώρα τίποτα βιβλία που μιλάνε για κούκλες, δεσιμότατε. Μήπως έχετε κι άλλες κούκλες στο σπίτι? Όχι. Ούτε κι αυτή βρισκόταν εδώ ήσαμε απόψε το βράδυ. Μα τέλος πάντων, τι σημασία έχει μια κούκλα? Να πώς, μια κούκλα μπορεί να έχει μια σημασία. Κυρία Πρόκτορ, κάντε μου τη χάρη να με ακολουθήσετε. Όχι, δεν θα έρθει. Ελισάβετ, πήγαινε να φωνάξει στη Μέρη. Σας παρακαλώ, έχω διαταγή να μην την αφήσω από κοντά. Θα την αφήσεις από κοντά σου και θα τη βγάλεις από το μυαλό σου, μια για πάντα. Ελισάβετ, φώναξε μου τη Μέρη. Σας παρακαλώ. Μπορείτε τώρα να μου πείτε τι σημασία μπορεί να έχει μια κούκλα? Να, λένε πως έχει τη δύναμη να... Για δέστε. Για δέστε. Τι είναι? Μια βελόνα. Για κοιτάξτε εδώ. Μια βελόνα. Μα τι σημασία έχει μια βελόνα? Αυτό μπορεί να είναι πολύ κακό για τη γυναίκα σου, Πρόκτορ. Είχα και εγώ τις αμφιβολίες μου. Ναι, είχα τις αμφιβολίες μου, αλλά εδώ βλέπω φοβερά πράγματα. Το βλέπετε και μόνο σας, δεσιμότατε. Μια βελόνα. Ναι, δεν είναι ζήτημα άγνωστο για μένα. Ένα από τα βιβλία μου είναι αφιερωμένο ειδικά στα μάγια του είδους αυτού. Φοβούμαι κι εγώ πως η Ελισάβετ Πρόκτορ βρίσκεται σε πολύ άσχημη θέση. Και δεν τα ξέρετε όλα. Το κορίτσι
Η Αμπιγγέιλ Βίλιαμς, καθώς έτρωγε απόψε το βράδυ στο σπίτι του κυρίου Πάρις, ξαφνικά, δίχως λέξη, πέφτει ξερή στο πάτωμα. Και όπως ο κύριος Πάρις έσκυψε για να τη συνεφέρει, βλέπει μια βελόνα χωμένη 2 δάχτυλα μέσα στην κοιλιά της. Και όταν τη ρώτησε πώς βρέθηκε εκεί πέρα αυτή η βελόνα, εκείνη του μαρτύρησε πως το πνεύμα της γυναίκας σου, Πρόκτορ, την κάρφωσε για να την ξεκάνει. Μα είναι φανερό. Την κάρφωσε μόνη της. Δεν πιστεύω, εδεσιμότατε, να μπορεί να σταθεί μια τέτοια ανοησία για απόδειξη. Είναι απόδειξη, Πρόκτορ, και με το παραπάνω μάλιστα. Βρίσκω στο σπίτι σας μια κούκλα που ανήκει στην κυρία Πρόκτορ, και στην κοιλιά της κούκλας βρίσκω χωμένη μια βελόνα. Μα την αλήθεια, φίλε μου, ποτέ δεν πίστευα να βρω εδώ μέσα τέτοιο σημάδι του σατανά. Και σε παρακαλώ να μην προσπαθήσεις να με εμποδίσεις, γιατί... Μέρι, έλα εδώ αμέσως, Μέρι. Για πες μας, πώς βρέθηκε εδώ μέσα αυτή η κούκλα? Ποια κούκλα? Αυτή εδώ η κούκλα. Μα θαρώ πως είναι δικιά μου. Είναι δικιά σου, για δεν είναι? Είναι. Και πώς βρέθηκε εδώ? Την έφτιαξα μονάχη μου στο δικαστήριο και τη χάρισα στην κυρία Πρόκτορ απόψε. Λοιπόν, εδεσιμότατε, είσαστε τώρα ικανοποιημένος? Μέρι Βόρεν, μέσα στην κούκλα βρέθηκε χωμένη μια βελόνα. Μα δεν το έκανα για κακό σκοπό. Εσύ την έχωσες στη βελόνα, μοναχή σου? Μα ναι, εγώ, γιατί? Εδεσιμότατε, τι έχετε να πείτε τώρα? Τέκνον μου, είσαι βέβαιη πως θυμάσαι καλά? Μήπως σε πιέζει κανείς ακόμα και αυτήν τη στιγμή να κρύψεις την αλήθεια? Πιέζει? Όχι, έτσι έγινε όπως σας το είπα. Μπορείτε να ρωτήσετε και τη Σουζάνα Βόλκοτ που με είδε στο δικαστήριο να ράβω. Όχι, καλύτερα ρωτήστε την Άμπη. Η Άμπη καθόταν κοντά μου σαν έφτιαχνα την κούκλα. Εδεσιμότατε, πέστε του αυτού εδώ να φύγει αμέσως. Δεν θα σας μένει τώρα καμιά αμφιβολία για την αλήθεια. Λοιπόν, πέστε του να φύγει. Μα τι σημασία έχει μια βελόνα? Μέρι, με τα λόγια σου κατηγορείς την Αμπιγγέιλ για μια σκληρή και προμελετημένη δολοφονία. Δολοφονία? Εγώ δεν κατηγόρησα. Μέρι Βόρεν, η Αμπιγγέιλ βρέθηκε τρυπημένη απόψε με μια βελόνα στην κοιλιά. Και κατηγόρησε εμένα? Ναι. Το παλιοκόριτσο. Η μόνη φόνισσα που υπάρχει είναι αυτή η ίδια. Θα έπρεπε να την κόψουν κομματάκια και να την εξαφανίσουν από αυτόν τον κόσμο. Άκουσες, Χέρικ? Θα έπρεπε να την κόψουν κομματάκια και να την εξαφανίσουν από αυτόν τον κόσμο. Έξω από εδώ! Πρόκτορ, το νου σου. Αν σχίσεις το ένταλμα... Έξω από εδώ, είπα! Έσκησες το ένταλμα του υποδιοικητού. Να πάρει ο διάολος τον υποδιοικητή έξω από το σπίτι μου. Πρόκτορ, έλα, ησύχασε. Φεύγай και εσύ μαζί τους. Δεν είσαι εσύ ιερέας του Θεού. Άκουσε, Πρόκτορ, αν είναι αθώα το δικαστήριο θα... Αν είναι αθώα, γιατί δεν αναρωτήθηκες ποτέ αν ο Πάρις είναι αθώος ή αν η Αμπιγγέιλ είναι αθώα? Εκείνος που κατηγοράει είναι πάντα Άγιος? Μήπως γεννήθηκαν σήμερα το πρωί ολοκάθαροι μέσα από τα χέρια του Θεού? Εγώ θα σας πω τι έχει εξαμολυθεί μέσα στο Σάλεμ. Όχι ο διάβολος όπως νομίζετε, αλλά η εκδίκηση. Το ένταλμα αυτό είναι η εκδίκηση. Και δεν θα παραδώσω τη γυναίκα μου στην εκδίκηση. Θα πάω, Τζον. Όχι, δεν θα πας. Πρόκτορ, έχω 9 άντρες απ' έξω. Δεν μπορείς να την κρατήσεις με τη βία. Ο νόμος μου δένει τα χέρια, Τζον. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Εδεσιμότατε, θα αφήσεις έτσι να την πάρουν? Θα της αποδοθεί δικαιοσύνη, Πρόκτορ. Ο Θεός δεν θα σου επιτρέψει να πλύνεις τα χέρια σου, Πιλάτε. Τζον, πιο καλά να πάω μαζί τους. Μέρι, υπάρχει αρκετό ψωμί για το πρωί. Το απόγευμα θα ζυμώσεις. Βοήθησε το αφεντικό σου σαν να ήσουν κόρη του. Μου το χρωστάς κι αυτό και περισσότερα. Τζον, όταν ξυπνήσουν τα παιδιά, μην τους μιλήσεις για μάγισσες, θα τρομάξουν. Θα σε φέρω πίσω. Θα σε φέρω γρήγορα. Ω ναι, Τζον, να με φέρεις γρήγορα. Θα πέσω σαν σύμφωνας πάνω σε αυτό το δικαστήριο. Μη φοβάσαι, Ελισάβετ. Δεν φοβάμαι τίποτα. Πες στα παιδιά πως πήγα σε κάποιον άρρωστο. Μην τις βάζεις αλυσίδες, πανάθεμα σε. Δεν θα σ' αφήσω να τις βάλεις αλυσίδες. Δεν θα σ' αφήσω. Δεσπότης τσιμουδιά, εδεσιμότατε. Είναι βρωμοδουλειά και το ξέρεις. Γιατί λοιπόν δεν μιλάς, άνθρωπε του Θεού? Στίβεν, θα μου το πληρώσεις αυτό, στορκίζομαι. Δεν είναι στο χέρι μου, Τζον. Μα το Θεό δεν είναι. Πρέπει να μπουν οι αλυσίδες. Κάτσε τώρα ήσυχα εδώ μέσα. Ήσαμε που να φύγει το κορίτσι. Ελάτε πάνε. Κύριε Πρόκτορ. Κάσω από μπροστά μου. Έλεος, Πρόκτορ, έλεος. Ό,τι άκουσε εδώ μέσα που είναι υπέρ αυτής δεν θα φοβηθώ να το καταθέσω στο δικαστήριο. Στο όνομα του Κυρίου όμως δεν μπορώ να την κρίνω αθώα ή ένοχη, γιατί δεν ξέρω. Σκέψου αυτό μονάχα, πως ο κόσμος βρίσκεται σε αλλοφροσύνη και δεν θα κερδίσεις τίποτα λέγοντας πως η αιτία όλων αυτών είναι η εκδίκηση ενός μικρού κοριτσιού. Είσαι ένας άναντρος. Μόλο που χειροτονήθηκες με τα δάκρυα του ίδιου του Χριστού.
Είσαι ένας άνανδρος, εδεσιμότατε. Δεν νομίζω. Ένας άνανδρος, εδεσιμότατε. Δεν νομίζω πως ο Κύριος θα είχε επιτρέψει τόσο φοβερά αποτελέσματα από μια τόσο μηδαμινή αιτία. Οι φυλακές είναι γεμάτες. Οι μεγαλύτεροι δικαστές μας συσκέπτονται καθημερινά. Πρέπει να γυρέψουμε αιτίες ανάλογα σημαντικές. Ίσως να γίνει κάποτε στο Σάλεμ κανένας φόνος που να έχει μείνει σαν σήμερα ατιμόρυτος. Κάποια βδελιγμία, κάποια βλασφημία που σαν μίασμα απέσιο φαρμακώνει τον ουρανό. Γύρεψε την πραγματική αιτία, Πρόκτορ, και μπορεί με τη βοήθειά σου, με τη βοήθεια όλων σας, να τη βρούμε. Συλλογιστείτε το καλά. Συλλογιστείτε τι μπορεί να έχει προκαλέσει τους οργισμένους κεραυνούς του ουρανού πάνω στα κεφάλια όλων σας. Εγώ θα προσεύχομαι στο Θεό να σας ανοίγει τα μάτια. Δεν άκουσα να γίνει ποτέ κανένας φόνος στο Σάλεμ. Σκέψου όμως, φίλε μου, να γυρεύουμε παλιά φωνικά για να δικαιολογήσουμε τα φωνικά που κάνουν οι δικαστάδες, κύριε Λέισον. Πήγαινε στο σπίτι σου, Γκάιλ. Πήγαινε στο σπίτι σου, άσε με. Δεν μου λες, είναι χαμένη η υπόθεση. Σύρε σπίτι σου τώρα, τα ξαναλέμε αύριο. Θα έρθω νωρίς, θα φέρω και τον άντρα της δόλιας Ρεβέκας. Εσύ βάλ τα όλα χάμω και σκέψου. Ναι, γεια σου. Γεια σου τώρα. Το λοιπόν, καλή νύχτα. Άντε, γεια σου. Μπορεί να την αφήσουν να γυρίσει σπίτι, κύριε Πρόκτορ, αφού την εξετάσουνε, γιατί όχι? Θα έρθεις μαζί μου στο δικαστήριο, Μέρι. Θα τα πεις όλα στο δικαστήριο. Μα δεν μπορώ να κατηγορήσω την Άμπη για φόνο. Θα πεις στο δικαστήριο πώς βρέθηκε αυτή η κούκλα εδώ πέρα και ποιος έχωσε μέσα τη στη βελόνα. Θα με σκοτώσει αν το πω. Και θα σας κατηγορήσει και εσάς για μοιχεία. Τι? Στο είπε? Το ξέρα. Και θα το πει για να σας καταστρέψει, να είστε σίγουρος. Καλά. Τότε σώνουν τα ψέματα. Θα κάτσει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του. Θα τα πεις όλα στο δικαστήριο. Ό,τι ξέρεις. Δεν μπορώ. Θα τα βάλω μαζί μου. Δεν μπορώ. Δεν θα αφήσω να πεθάνει η γυναίκα μου εξαιτίας μου. Ακούς? Θα σου βγάλω και τάντερα για να μιλήσεις. Μα η γυναίκα αυτή δεν θα πεθάνει για χάρη μου. Δεν μπορώ. Θα το κάνεις και πάρ' το απόφαση. Ο ουρανός και η κόλαση παλεύουν πάνω από τα κεφάλια μας. Η προσποίηση πέφτει από πάνω μας σαν κουρελιασμένο ρούχο. Πάρ' το απόφαση. Τώρα είμαστε γυμνοί. Ναι, γυμνοί. Ολόγυμνοι. Και ο παγερός βοριάς, ο παγερός άνεμος της Θείας Δίκης θα φυσήξει απάνω μας. Δεν μπορώ. Υπάρχουν ακαταμάχητα τεκμήρια στα χέρια μας, Μάρθα κόρη, που αποδεικνύουν πως διαβάζεις τη μοίρα. Το αρνιέσαι? Δεν είμαι μάγισσα. Δεν ξέρω τι πάει να πει να σε μάγισσα. Τότε πώς το ξέρεις πως δεν είσαι? Αν ήμουν θα το ήξερα. Γιατί έκανες κακό σε αυτά τα κορίτσια? Η γυναίκα μου δεν τους έκανε κακό. Είναι αθώα. Εγώ όμως έχω αποδείξει. Καθίστε κάτω, κυρία. Ο Θωμάς Πάτναμ θέλει να μεγαλώσει τα χωράφια του. Θέλει να αρπάξει τα χωράφια του. Κάτω έξω από τον άνθρωπο. Ό,τι σας λένε εδώ μέσα είναι ψέματα. Διατάξτε να το συλλάβουν εξοχότερα. Έχω αποδείξει, σας λέω. Δεν θέλετε να μ' ακούσετε. Άσε με, Παναθήμα. Πάρε τα χέρια σου από πάνω μου. Γεροκόρη, άκουσέ με. Άσε με να περάσω χέρι. Σου λέω, έχω αποδείξεις. Δεν μπορείς να ξαναπάς εκεί μέσα, Γκάιλ. Είναι δικαστήριο. Παρακαλώ, ηρεμήστε ένα λεπτό. Κύριε Δεσπότη, σύρε εκεί μέσα και πες τους πως πρέπει να μιλήσω. Ναι, μια στιγμή, παρακαλώ, μια στιγμή. Θα κρεμάσουν τη γυναίκα μου. Πώς τολμάς να ξεφωνήσεις έτσι μέσα στο δικαστήριο? Ξεκούτιανες, Γεροκόρη. Δεν έγινες ακόμα πρωτευουσιάνος δικαστής Χόθορν και δεν θα μου πεις εμένα πως ξεκούτιανα. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Ο Γκάιλ Κόρι, εξοχότατε, πλέον φιλόνικος. Εμένα ρωτάνε και είμαι αρκετά μεγάλος για να απαντήσω μοναχός μου. Το όνομά μου είναι Κόρι, εξοχότατε, Γκάιλ Κόρι. Έχω 60 στρέμματα και καμπόσα δέντρα. Η γριά που καταδικάζεται εκεί μέσα είναι η γυναίκα μου. Και νομίζεις πως θα διευκολύνεις τη θέση της δημιουργώντας τέτοια ανάρμοστα επεισόδια? Να φύγεις αμέσως. Τα γερατιά σου μονάχα σε σώζουν από τη φυλακή. Θα σου πούνε κι άλλα ψέματα για τη γυναίκα μου, εξοχότατε. Εγώ θέλω. Και με ποιο δικαίωμα προεξοφλιστή θα παραδεχτεί το δικαστήριο και τι θα απορρίψει? Εξοχότατε. Εγώ είπα μονάχα πως διαβάζει βιβλία, εξοχότατε. Και έρχονται και μου την παίρνουν μέσα από το σπίτι.
Βιβλία? Τι βιβλία? Είναι η τρίτη μου γυναίκα, εξοχότατε, και καμιά από τις άλλες μου γυναίκες δεν ρούφαγε έτσι τα βιβλία. Γι' αυτό και ήθελα να βρω το λόγο, καταλαβαίνεις, γιατί τα διαβάζει τα βιβλία. Μα ποτέ μου δεν είπα πως είναι μάγης. Εξοχότατε, λέει πως έχει σοβαρά στοιχεία για να υπερασπίσει τη γυναίκα του. Νομίζω πως η δικαιοσύνη μας υπαγορεύει να... Ας υποβάλει λοιπόν τα στοιχεία του δια της κανονικής οδού. Δεν σας είναι βέβαια άγνωστη η διαδικασία που ακολουθούμε, κύριε Χέιλ. Να εκενωθεί το δωμάτιο, Χέρικ. Έλα, γεροκόρη. Είμαστε απελπισμένοι, εξοχότατε. Ερχόμαστε εδώ 3 μέρες τώρα και δεν μας αφήνουν να μιλήσουμε. Αυτός ποιος είναι? Είμαι ο Φράνσις Νέρς, εξοχότατε. Η γυναίκα του, η Ρεβέκα, καταδικάστηκε σήμερα το πρωί. Για το Θεό, μην μας εμποδίζετε να μιλήσουμε. Τα κορίτσια σας κοροϊδεύουν. Σας κοροϊδεύουν. Τι λες? Μπορούμε να σας το αποδείξουμε. Σας γελάνε. Αυτό είναι ασέβεια προς το δικαστήριο, εξοχότατε. Ησυχάστε, κύριε Χόρθον. Έχεις ιδέα ποιος είμαι, Νέρς? Και βέβαια, εξοχότατε, και λέω πως θα είστε πολύ σοφός δικαστής για να στέκεστε τόσο ψηλά. Και ξέρετε επίσης πως μέσα σε ολόκληρη την πολιτεία 400 άνθρωποι βρίσκονται στις φυλακές από τη δική μου υπογραφή. Και πως από την ίδια υπογραφή 75 πρόκειται να κρεμαστούν. Εξοχότατε, πού να το φανταστώ ποτέ πως θα έλεγα τέτοιο πράγμα σε ένα τόσο μεγάλο δικαστή. Κι όμως έτσι είναι, σας κοροϊδεύουν. Μέρι Βόρεν, τι γυρεύεις εδώ μέσα? Θέλει να μιλήσει με τον κύριο υποδιοικητή. Δεν μου είπες πως η Μέρι Βόρεν είναι άρρωστη στο κρεβάτι, Χέρικ? Μάλιστα, εξοχότατε. Όταν πήγα να τη φέρω την περασμένη εβδομάδα μου είπε πως ήταν άρρωστη. Αυτός ποιος είναι? Το όνομά μου είναι Τζον Πρόκτορ. Η Ελισάβετ Πρόκτορ είναι γυναίκα μου. Να φυλάγεστε από τον άνθρωπο αυτό, εξοχότατε. Είναι επικίνδυνος. Εγώ νομίζω πως πρέπει να ακούσετε το κορίτσι. Αν πράγματι... Παρακαλώ. Τι έχεις να μας πεις, Μέρι Βόρεν? Πώς συνέβη και να κατηγορήσεις τόσους ανθρώπους πως σου έχουν κάνει μάγια? Στα ψέματα το είπα. Δεν ακούω τι λες. Λέει πως το είπες τα ψέματα. Και τα άλλα κορίτσια, η Σουζάνα Γουόρκολ και οι άλλες, και αυτές τα ψέματα το είπαν. Μάλιστα. Έτσι, Δεν θα επιτρέψει βέβαια οι εξοχότισσες να ακουστεί μπροστά στο δικαστήριο ένα τέτοιο αισχρό παραμύθι. Και βέβαια όχι. Μου κάνει όμως εντύπωση πως η κοπέλα έχει το θράσος να κουβαληθεί εδώ πέρα για να μου πει αυτό το παραμύθι. Πάντως, κύριε Πρόκτορ, προτού αποφασίσω αν θα σας ακούσω ή όχι, πρέπει να σας πω τούτο, πως η φωτιά που καίει σε αυτό το δικαστήριο είναι δυνατή φωτιά και λιώνει κάθε πλαστή πληροφορία. Το ξέρω. Αφήστε με να τελειώσω. Είστε βέβαιος, κύριε, στη συνείδησή σας πως το τεκμήριο που μας φαίνεται είναι αληθινό? Είναι. Και θα το παραδεχτείτε κι εσείς ο ίδιος. Είστε αποφασισμένος να κάνετε αυτή την αποκάλυψη μπροστά στο δικαστήριο? Ναι, με την άδειά σας. Κύριε Πρόκτορ, ποιος είναι ο απότερος σκοπός σας? Να ελευθερώσω τη γυναίκα μου, εξοχότατε. Είστε βέβαιος πως δεν υπάρχει κρυμμένη στην καρδιά σας ή στη σκέψη σας η παραμικρή επιθυμία να υπονομεύσετε το κύρος του δικαστηρίου? Όχι. Κύριε Πρόκτορ, σήμερα το πρωί η γυναίκα σας μου έστειλε μια γραπτή δήλωση πως είναι έγκυος. Η γυναίκα μου έγκυος? Ο γιατρός που την εξέτασε δεν βρήκε καμιά ένδειξη εγκυμοσύνης. Μα αν το είπε εκείνη πρέπει να είναι αλήθεια. Η γυναίκα μου δεν λέει ποτέ τις ψέματα, κύριε Ντάνφορθ. Έτσι. Αν όμως σας έλεγα τώρα πως θα μείνει στη ζωή 1 μήνα ακόμα και πως αν ως τότε δείξει πραγματικά σημεία εγκυμοσύνης θα παραταθεί η ζωή της για 1 χρόνο, τι θα μου απαντούσατε? Λέτε πως ο μόνος ο σκοπός σας είναι να σώσετε τη γυναίκα σας. Καλά λοιπόν, για 1 χρόνο δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτε. Και 1 χρόνος δεν είναι λίγο. Τι έχετε να πείτε? Θα αποσύρετε την κατηγορία? Δεν μπορώ. Ώστε ο σκοπός σας πάει κάπως μακρύτερα. Ήρθε για να υπονομεύσει το δικαστήριο, εξοχότατε. Οι άνθρωποι αυτοί είναι φίλοι μου. Και οι γυναίκες τους κατηγορούνται όπως και η δικιά μου. Δεν σας κρίνω, κύριε. Είμαι έτοιμος να ακούσω τη μαρτυρία σας. Δεν ήρθα για να βλάψω το δικαστήριο. Μονάχα που... Χέρικ, δώσε από μέρους μου εντολή στους δικαστές Σιάουτον και Σιούλα να διακόψουν τη συνεδρίαση για 1 ώρα. Όλοι οι μάρτυρες και οι κρατούμενοι να μείνουν μέσα στο κτίριο. Μάλιστα, εξοχότατε. Και αν μπορώ να έχω λόγο, εξοχότατε, αυτόν εδώ τον άνθρωπο τον ξέρω όλη μου τη ζωή. Είναι καλός άνθρωπος. Σε πιστεύω, Χέρικ. Και τώρα εμπρός, τι κατάθεση έχετε να κάνετε, κύριε Πρόκτορ? Και παρακαλώ να είστε σαφής και τίμιος. Δεν είμαι δικηγόρος γι' αυτό. Ο αγνός ο άνθρωπος δεν έχει ανάγκη από δικηγόρο. Προχωρήστε όπως θέλετε. Διαβάστε πρώτα αυτό, εξοχότατε. Είναι κάτι σαν υπόμνημα. Αυτοί που υπογράφουν εκφράζουν την καλή τους γνώμη για τη Ρεβέκα. Τη Ρεβέκα, τη γυναίκα μου και τη Μάρθα κόρη. Πόσα ονόματα είναι εδώ? 91, εξοχότατε. Αυτοί οι άνθρωποι θα έπρεπε όλοι να κληθούν ενώπιον της δικαιοσύνης για να υποβληθούν σε ανάκριση. Κύριε Ντάνφορθ,
Τους έδωσα το λόγο μου πως δεν θα διακινδυνεύσουν καθόλου που βάλαν την υπογραφή τους. Είναι καθαρή επίθεση κατά των δικαστηρίων. Κάθε φωνή υπερασπίσεως είναι επίθεση κατά του δικαστηρίου. Ένας αγνός χριστιανός είναι γεμάτος χαρά για τις δίκες του Σάλεμ, ενώ οι άνθρωποι αυτοί δυσανασχετούν. Και νομίζω, κύριε Ντάφορντ, πως θα έπρεπε να ρωτήσετε και να μάθετε από τον καθένα από αυτούς ποιος είναι ο λόγος που τους κάνει να μην σας βλέπει με ευχαρίστηση. Νομίζω πως θα έπρεπε να εξεταστούν. Τότε δεν έχουν τίποτε να φοβηθούν. Πάρτε αυτό το χαρτί, κύριε Στίβερ, να εκδώσετε εντάλματα για όλους αυτούς, να έρθουν για εξέταση. Και τώρα, κύριε Πρόκτορ, τι άλλη πληροφορία έχετε να μας δώσετε? Μπορείτε να καθίσετε, κύριε Νέρς. Τους πήρα στο λαιμό μου αυτούς τους φουκαράδες. Τους έσκαψα το λάκκο τους. Όχι, γέρο, δεν τους έσκαψε στο λάκκο αν έχουν καθαρή τη συγκίνησή τους. Μα πρέπει να καταλάβετε όλοι σας πως ή θα είναι κανείς με το μέρος του δικαστηρίου αυτού, ή αλλιώς θα πρέπει να θεωρηθεί εχθρός τους. Μέσος δρόμος δεν υπάρχει. Και τώρα, κύριε Πρόκτορ, σας ακούω. Εξοχότατε, εδώ είναι η δικιά μου κατάθεση. Ποιος δικηγόρος την έγραψε, γεροκόρη? Έχω φάει κάμποσα χρόνια της ζωής μου στα δικαστήρια, Χόθορ, έτσι που να μην έχω ανάγκη από δικηγόρους. Κύριε Πάρης, αν ο κύριος Πάτμαν βρίσκεται στην αίθουσα του δικαστηρίου, πέστε του να έρθει εδώ, παρακαλώ. Έχετε σπουδάσει νομικά, κύριε Κόρη? Έχω κάνει 33 δίκες μαζί με τη σημερινή. Πάντα όμως ήμουνα εγώ ο μηνυτής. Δεν σας το είπε ποτέ ο πατέρας σας? Σοβαρά? Όχι, δεν μου το είπε. Περίεργο. Να η αφεντιά του, ο Πάτναμ. Κύριε Πάτμαν, εδώ έχω μια καταγγελία του κυρίου Κόρη εναντίον σας. Υποστηρίζει πως εξαναγκάσετε την κόρη σας να κατηγορήσει τον Τζορτζ Κέννεντι, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη φυλακή, πως της έκανε μάγια. Είναι ψέμα. Ο κύριος Πάτμαν μας δηλώνει ότι η κατηγορία σας είναι ψευδής. Τι έχετε να απαντήσετε, Γκάιλ Κόρη? Πως τον έχω... Κύριε Κόρη, τι αποδείξεις έχετε να υποβάλλετε? Η απόδειξη είναι εκεί πέρα. Ναι, σε αυτό το χαρτί. Αν κρεμάσουν τον Κέννεντι, αυτός εδώ θα σου φρώσει την περιουσία του. Είναι ο μόνος μες στο χωριό που χέρκε τους παράδες για να αγοράσει τόσο μεγάλη γη. Σας συλλαμβάνω για ασέβεια προς το δικαστήριο, κύριε Κόρη. Καθίστε τώρα και σκεφτείτε πως θα μείνετε στη φυλακή όσο το αποφασίσετε να απαντήσετε σε όλες τις ερωτήσεις. Όχι, Γκάιλ! Καθίστε ήσυχα, Γκάιλ! Σου κόψω το λαρίκι, Πάτναμ! Θα σε σφάξω! Σύχασε, Γκάιλ, σύχασε! Θα τα αποδείξουμε όλα, θα το δεις. Σε αυτό εδώ το χαρτί, κύριε δικαστέ, είναι η κατάθεση της Μέρις Γκόρεν. Θα σας παρακαλούσα να θυμάστε, ενός ότι διαβάζετε, πως εδώ και 15 μέρες η Μέρη δεν διέφερε διόλου από τα άλλα κορίτσια που χρησιμοποιεί το δικαστήριο. Την ακούσατε κι αυτή να ξεφωνίζει, να ουρλιάζει σαν δαιμονισμένη και να ορκίζεται πως κακά πνεύματα την έπνιγαν. Έφτασε ακόμα και να ορκιστεί πως ο Σατανάς, παίρνοντας τη μορφή διαφόρων γυναικών που βρίσκονται σήμερα στη φυλακή, προσπάθησε να κερδίσει την ψυχή της. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Μάλιστα, εξοχότατε. Τώρα όμως ορκίζεται πως δεν είδε ποτέ το Σατανά. Ούτε και κανένα πνεύμα σταλμένο από τον κάτω κόσμο για να την παιδέψει. Και δηλώνει πως οι φίλες της λένε ψέματα. Μια στιγμή, εξοχότατε. Νομίζω πως αυτό θίγει το ζήτημα στην ουσία. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός είναι τίμιος ή όχι. Τον γνωρίζω λίγο. Μα για να είμαστε δίκαιοι, ένα τόσο σοβαρό διάβημα δεν μπορεί να το χειριστεί ένας απλός αγρότης. Για όνομα του Θεού, λύστε τη συνεδρίαση. Στείλτε τον σπίτι του και πέστε του να ξανάρθει μαζί με έναν δικηγόρο. Για ακούστε, κύριε Χέιλ. Εξοχότατε, έχω υπογράψει 72 θανατικές καταδίκες. Είμαι όμως ιερέας του Κυρίου και δεν μπορώ να πάρω μια ζωή αν δεν υπάρχουν αποδείξεις τόσο βάσιμες ώστε και η πιο διστακτική συνείδηση να μην έχει την παραμικρή αμφιβολία. Κύριε Χέιλ, δεν πιστεύω να αμφιβάλλετε για τη δικαιοσύνη μας. Σήμερα το πρωί υπόγραψα τη θανατική καταδίκη της Ρεβέκας Νέρς. Δεν το κρύβω πως το χέρι μου τρέμει ακόμα σαν να το είχα πληγώσει. Σας παρακαλώ, εξοχότατε, το διάβημα αυτό ας γίνει από έναν δικηγόρο. Μα πώς συμβαίνει να έχετε τέτοια καταπληκτική μόρφωση και να είστε τόσο δειλός, κύριε Χέιλ? Εγώ ασκώ το δικαστικό επάγγελμα 32 χρόνια. Κι όμως, αν αυτοί οι άνθρωποι με καλούσαν να γίνω συνηγορός τους, θα ήμουν αναγκασμένος να αρνηθώ. Συλλογιστείτε τούτο. Και τώρα απευθύνομαι σε όλους σας. Σε ένα οποιοδήποτε έγκλημα, πώς υπερασπίζει κανείς τον κατηγορούμενο? Φέροντας μάρτυρες για να αποδείξει την αθωότητά του. Η μαγεία όμως είναι από τη φύση της, είναι έγκλημα αόρατο, ή μήπως όχι? Δίχως άλλο, αλλά προσέξτε. Ή μήπως όχι, κύριε Πρόκτορ? Δεν μπορείτε όμως, εξοχότατε. Επομένως δεν μπορούν να υπάρχουν άλλοι μάρτυρες παρά μόνο η μάγισσα και το θύμα της. Κανένας άλλος. Ασφαλώς δεν μπορούμε να περιμένουμε πως η μάγισσα θα κατηγορήσει τον εαυτό της, δεν είναι έτσι? Ώστε πρέπει να βασιστούμε στα θύματα. Τα θύματα λοιπόν έχουν καταθέσει.
Τα κορίτσια αυτά έχουν καταθέσει χωρίς καμία πίεση. Όσο για τις μάγισσες, κάνουμε νομίζω τα αδύνατα δυνατά για να τους αποσπάσουμε μια ομολογία. Τι περισσότερο θα μπορούσε να μας προσφέρει ένας δικηγόρος? Νομίζω πως τα ξεκαθάρισα τα ζητήματα, ή κάνω λάθος? Ξεχνάτε ένα πράγμα, εξοχότατε. Πως υπάρχουν ψεύτικα θύματα και κακόπιστοι μάρτυρες. Το κορίτσι αυτό υποστηρίζει πως τα άλλα δεν είπαν την αλήθεια. Αν λοιπόν... Αυτό ακριβώς πρόκειται και εγώ να εξετάσω. Λοιπόν, την κατάθεσή σου, κύριε Πρόκτορ. Ορίστε, πάρτε την. Θα ήθελα να ρωτήσω... Παρακαλώ. Κύριε Πάρης, σιωπάτε. Χέρι, οδήγησε εδώ τα κορίτσια. Μέρι Γουόρεν, πώς έγινε αυτή η αλλαγή? Σε φοβέρισε μήπως ο κύριος Πρόκτορ για να κάνεις αυτή την κατάθεση? Όχι, κύριε. Αν πιστέψω λοιπόν αυτά που γράφεις, είχες θράσος να άρχισες στο δικαστήριο και να λες ψέματα, μόνο που ήξερες πως τα ψέματα αυτά στέρνουν ανθρώπους στην κρεμάλα. Απάντησέ μου. Μάλιστα, κύριε. Δεν το ξέρεις πως ο Θεός κολλάζει τους ψεύτες, ή μήπως τώρα μας λες ψέματα? Όχι, κύριε, τώρα μιλάω με τη θέληση του Θεού. Με τη θέληση του Θεού? Μάλιστα. Ή τώρα λες ψέματα ή μας είπες ψέματα στο δικαστήριο. Και στις δύο περιπτώσεις έπεσες στο παράπτωμα της ψευδορκίας και θα φυλακιστείς γι' αυτό. Δεν λέει κανένας ψέματα χωρίς τιμωρία, Μέρι. Το ξέρεις? Άλλα ψέματα δεν μπορώ να πω. Τώρα μιλάω με τη θέληση του Θεού. Με τη θέληση του Θεού. Ορίστε. Η Σουζάνα Βόλκοτ, η Μέρσι Λιούις, η Μπέτι Πάρις και η Άμπιγκέιλ. Τα άλλα κορίτσια δεν ήταν μέσα έξω. Καλά, μας αρκούν αυτά. Καθίστε, παιδιά μου. Η φίλη σας, Μέρι Γουόρεν, μας έδωσε μια γραπτή κατάθεση. Ορκίζεται πως δεν είδε ποτέ έτσι κακά πνεύματα, οράματα ή καμιά άλλη ένδειξη του σατανά. Ισχυρίζεται πως ούτε καμιά από σας είδε ποτέ παρόμοια πράγματα. Άμπιγκέιλ Ουίλιαμς, σήκω πάνω. Υπάρχει διόλου αλήθεια σε αυτή την κατάθεση? Όχι, κύριε. Μια κούκλα βρέθηκε στο σπίτι του κυρίου Πρόκτορ τρυπημένη με μια βελόνα. Άμπιγκέιλ, η Μέρι Γουόρεν ισχυρίζεται πως καθόσουν δίπλα στο δικαστήριο όταν την έφτιαχνε και πως τη είδες με τα μάτια σου να χώνει η ίδια τη βελόνα στην κούκλα για να μην τη χάσει. Τι έχεις να απαντήσεις? Είναι ψέμα, κύριε. Τον καιρό που εργαζόσου στο σπίτι του κυρίου Πρόκτορ, είχες δει ποτέ κούκλες? Η κυρία Πρόκτορ είχε πολλές κούκλες. Εξοχότατε, αυτό είναι αστείο. Η γυναίκα μου δεν είχε ποτέ καμιά κούκλα. Και η Μέρι Γουόρεν ομολογεί πως η κούκλα αυτή είναι δικιά της. Κύριε Ντάνφορντ, τι συμφέρον έχει αυτό το κορίτσι να αρνηθεί τα όσα είπε στο δικαστήριο? Τι άλλο έχει να κερδίσει από μια σκληρή ανάκριση? Και ίσως και χειρότερα. Κατηγορείται την Άμπιγκέιλ Ουίλιαμς για ένα φρικτό, ψυχρά υπολογισμένο εγκληματικό σχέδιο. Το νιώθετε αυτό? Το νιώθω, κύριε. Και το πιστεύω πως σκοπός της είναι να κάνει έγκλημα. Και μπορεί η Άμπιγκέιλ, αυτό το παιδί, να ήθελε να δολοφονήσει τη γυναίκα σας? Δεν είναι παιδί. Ακούστε με, κύριε. 2 φορές μέσα στο χρόνο που πέρασε την έδιωξαν από την εκκλησία, επειδή γελούσε την ώρα της προσευχής. Τι, γελούσε την ώρα της... Εξοχότατε, τον καιρό εκείνο την είχε τη τούμπα στην επιρροή της. Τώρα ξανά βρε το αληθινό φως. Ναι, ξανά βρε το αληθινό φως και κρεμάει ανθρώπους. Ησυχία, παρακαλώ. Άλλωστε το ζήτημα είναι άσχετο. Αυτός κατηγορεί το κορίτσι για φόνο. Ναι. Συνεχίστε, κύριε Πρόκτορ. Μέρι, πες τώρα στον κύριο υποδιοικητή πως χορεύατε στο δάσος. Εξοχότατε, από τον καιρό που ήρθα στο Σάλεμ, ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί να κυλιδώσει το όνομά μου. Είναι... Μια στιγμή δεσιμότατε. Μέρι Γουόρεν, τι χορός ήταν αυτός? Είχαμε... Κύριε Πρόκτορ. Η Άμπιγκέιλ πηγαίνει τα κορίτσια στο δάσος, εξοχότατε. Και χορεύουν γυμνές. Εξοχότατε, αυτό. Ο κύριος Πάρης ο ίδιος τις βρήκε να χορεύουν μια νύχτα περασμένα μεσάνυχτα. Κύριε Πάρης. Αυτό είναι το παιδί που λέτε. Κύριε Πάρης. Το μόνο που έχω να πω, εξοχότατε, είναι πως καμιά δεν είδα γυμνή. Τις είδατε όμως να χορεύουν τη νύχτα στο δάσος? Την Άμπιγκέιλ? Ναι, μου το είπε και εμένα ο κύριος Πάρης, εξοχότατε, την ίδια μέρα που έφτασα από τον Μπέβερλι. Το αργέστε, κύριε Πάρης? Όχι, κύριε. Απλώς λέω πως δεν είδα καμιά γυμνή. Χόρευε όμως και η Άμπιγκέιλ. Μου επιτρέπετε, εξοχότατε? Μάλιστα. Λες πως δεν είδες ποτέ σου κανένα κακοποιό πνεύμα, Μέρι. Πως ποτέ δεν σε απείλησε, ούτε σε έβλαψε ο δαίμονας, ούτε κανένας απεσταλμένος του. Όχι, κύριε. Κι όμως, όταν αντίκριζες στο δικαστήριο εκείνες που τις βάρανε κατηγορία μαγείας, λιποθυμούσες. Και έλεγες πως έστειλαν ένα κακοποιό πνεύμα για να σε πνίξει. Το λέγα ψέματα, κύριε. Δεν σ' ακούω. Το λέγα ψέματα, κύριε. Κι όμως σου πάγωνε το αίμα.
Εγώ ο ίδιος σε σήκωσα πολλές φορές και το κορμί σου ήταν παγωμένο. Ή κάνω λάθος? Κύριε Ντάνφορντ, εσείς ο ίδιος Το είδα κι εγώ πολλές φορές. Το έκανες στα ψέματα, κύριε, και οι άλλες το ίδιο. Μα είναι δυνατόν μικρά κορίτσια σαν και εσάς να υποστηρίζουν ένα ψέμα που έχει τόσες φοβερές συνέπειες? Εξοχότατε. Όποιος έχει μεγαλώσει παιδιά ξέρει πολύ καλά πόσο εύκολο τους είναι το ψέμα. Και μάλιστα όταν το ένα παιδί επηρεάζει το άλλο. Αυτό είναι σωστό. Εξοχότατε. Σε ακούω. Η Μέρη λέει πως στο δικαστήριο λιποθυμούσαμε στα ψέματα. Δηλαδή το κάναμε με τη θέλησή μας. Αν είναι έτσι θα μπορεί και αυτή να λιποθυμήσει όποτε το θέλει. Γιατί δεν της λέτε να λιποθυμήσει τώρα μπροστά σας και να κάνει το κορμί της να παγώσει? Αυτό θα είναι μια εξαιρετική δοκιμασία, εξοχότατε. Αν πράγματι... Κύριε Πάρης, ο υπερβολικός ζήλος είναι περιττός. Εμπρός λοιπόν. Τι, θέλετε να λιποθυμήσει τώρα? Ναι, τώρα. Κανένα κακοποιό πνεύμα δεν υπάρχει εδώ μέσα. Ας λιποθυμήσει λοιπόν. Ας προσποιηθεί πως την πνίγουν τα κακά πνεύματα. Εμπρός. Να λιποθυμήσω? Ναι. Προσποιήσου όπως το έκανες τόσες φορές. Μα δεν μου έρχεται τώρα. Πρέπει να... Τι, δεν μπορείς να το κάνεις τα ψέματα? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω. Γιατί, τι πρέπει, σου λείπει τίποτα τώρα? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω. Μήπως λείπουν από εδώ τα κακά πνεύματα που υπήρχαν στο δικαστήριο? Δεν είδα ποτέ μου κακά πνεύματα. Ούτε τώρα δεν βλέπεις. Απόδειξέ μας πως μπορείς να λιποθυμήσεις και όταν δεν σου κάνουν μάγια. Δεν μπορώ. Τότε ομολογείς. Ομολογείς πως ήταν πράγματι κακά πνεύματα που σε κάναν να λιποθυμήσεις. Όχι, όχι, δεν ήταν. Εξοχότατε, ναι. Αυτό δεν είναι παρά ένα κόλπο. Ένα κόλπο για να παραπλανήσουν το δικαστήριο. Δεν είναι κόλπο, όχι. Τις άλλες φορές λιποθυμούσα γιατί νόμιζα πως έβλεπα πνεύματα. Α, νόμιζες πως τα βλέπες? Δεν τα βλέπα όμως, το ορκίζομαι. Πώς μπορεί να νομίζει κανείς πως τα βλέπει χωρίς να τα βλέπει? Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, μα έτσι είναι. Άκουγα τα άλλα κορίτσια να ουρλιάζουν και εσείς εξοχότατε τις πιστεύατε και εγώ στην αρχή το έκανα γιατί με διασκέδαζε. Κατόπιν όλος ο κόσμος άρχισε να μιλάει για το δαίμονα και για τα πνεύματα και όσος δίνω το λόγο με εξοχότατε θα ρούσα κι εγώ πως τα βλέπα, δίχως όμως να τα βλέπω. Δεν πιστεύω, εξοχότατε, να σας επηρεάσει ένα τέτοιο απλοϊκό ψέμα. Αμπιγγέιλ, σε παρακαλώ να αναζητήσεις την αλήθεια βαθιά μες στην καρδιά σου. Δεν είναι απίθανο, παιδί μου, τα πνεύματα που είδες να ήταν μονάχα μια αυταπάτη, μια ψευδαίσθηση. Μα αφού με πλήγωσαν, αφού είδα το αίμα μου να τρέχει, αφού κάθε μέρα κινδυνεύω να με δολοφονήσουν επειδή κάνω το καθήκον μου και ξεσκεπάζω τους συνεργούς του διαόλου. Αυτή είναι λοιπόν η ανταμοιβή μου? Να μην μου έχετε εμπιστοσύνη? Να με ανακρίνετε σαν μια... Τι συμβαίνει, τι κοιτάζεις εκεί ψηλά τρομαγμένη? Ξέρω, ένας αέρας, ένας κρύος αέρας πέρασε. Άμπη! Εξοχότατε, ας κλείσουμε τα παράθυρα. Κρυώνω. Αρχίζαν τις ψευκές τους τώρα. Μέρη, μη στέλνεις τα κακά πνεύματα σε μένα. Δεν μου σώσουνε. Κρυώνω. Ένας κρύος αέρας περνάει. Άμπη, όχι, σταμάτα, μην το κάνεις. Μέρι Γουόρεν, σε έκανες μάγια, απάντησέ μου. Αφήστε με να φύγω, κύριε Πρόκτορ. Δεν μπορώ. Θεέ μεγαλοδύναμε, πάρε μακριά μας αυτή τη μαύρη σκιά. Πόρνη, Τζον! Είναι μια πόρνη. Τι είναι αυτά, άνθρωπε μου? Τι είναι αυτά που... Είναι μια πόρνη. Κατηγορείς? Κύριε Ντάνφορντ, λέει ψέματα. Μια πόρνη, εξοχότατε, που ήθελε να σκοτώσει τη γυναίκα μου. Μα τι άντρας είστε? Κατηγορείτε ένα παιδί πως... Ναι. Το ξέρω. Γιατί εγώ την έχω κάνει δικιά μου. Τι? Ώστε λοιπόν είστε ένα βρωμερό υποκείμενο? Τζον. Είναι η αλήθεια, Γκάιλ. Είναι η αλήθεια. Μα πότε συνέβη κι αυτό? Πού? Στο μέρος που τέριαζε. Εκεί που κοιμούνται τα ζώα μου. Εδώ και 8 μήνες. Δούλευε στο σπίτι μας, εξοχότατε. Θα ρει κανένας πως ο Θεός κοιμάται. Μα ο Θεός τα βλέπει όλα. Τώρα το ξέρω. Σας οικετεύω, εξοχότατε. Σας οικετεύω να τη δείτε όπως πραγματικά είναι. Η γυναίκα μου, η καλή μου η γυναίκα, την έδιωξε λίγο καιρό ύστερα από αυτό. Μα αυτή η βρώμα... Συγχωρήστε με. Όταν χόρευε στο δάσος, θαρούσε πως χόρευε μαζί μου πάνω στον τάφο της γυναίκας μου. Και θα μπορούσα να το είχα κάνει, γιατί την ποθούσε. Και σε τέτοιες στιγμές εύκολα σου παίρνει μια γυναίκα μια υπόσχεση. Μα η εκδίκηση της είναι εκδίκηση πόρνης. Καρφί δεν της καίγεται αν χαθεί ολάκερο το χωριό. Φτάνει να βγάλει τη γυναίκα μου από τη μέση. Μπορείς να αρνηθείς όλα όσα είπε αυτός ο άνθρωπος, Αμπιγγέιλ? Αν είναι να απαντήσω σε μια τέτοια κατηγορία, πιο καλά να φύγω, εξοχότατε, και να μην ξαναπατήσω εδώ μέσα. Κύριε Ντάνφορντ, κομμάτιασα μπροστά σας την τιμή μου. Κατάστρεψα το όνομά μου. Ο καθένας τώρα μέσα στο Σάλεμ μπορεί να με φτύσει κατάμουτρα. Πρέπει να με πιστέψετε, κύριε Ντάνφορντ. Η γυναίκα μου είναι αθώα.
Γιατί με κοιτάζετε έτσι, εξοχότατε? Αν με κοιτάζετε έτσι θα... Κάτσε εκεί που είσαι. Κύριε Πάρης, πηγαίνετε μέσα παρακαλώ και οδηγήστε εδώ την κυρία Πρόκτορ. Εξοχότατε. Οδηγήστε την εδώ, είπα. Και μην της πείτε ούτε λέξη από όσα υπόθηκαν εδώ μέσα. Α, και πού είστε? Χτυπήστε την πόρτα προτού να μπείτε. Τώρα θα βγούμε πια από αυτό το βουρκοτόπι και θα πατήσουμε σε στέρεο έδαφος. Λέτε πως η γυναίκα σας είναι άνθρωπος ειλικρινής, κύριε Πρόκτορ. Στη ζωή της δεν έχει πει ούτε ένα ψέμα. Και όταν έδιωξε αυτό το κορίτσι, ήξερε τι είχε συμβεί? Γιατί ρωτάτε? Απαντήστε στην ερώτησή μου. Μάλιστα, κύριε, το ξέρε. Πολύ καλά, πολύ καλά. Αν πει λοιπόν Αμπιγγέιλ πως έδιωξε γιατί ήσουν μια γυναίκα της απολίας, τότε ο Θεός να σε εσπλαχνιστεί. Μια στιγμή. Γυρίστε την πλάτη σας, κύριε Πρόκτορ. Και εσύ το ίδιο, Αμπιγγέιλ. Και κανένας από τους δυο σας να μην γυρίσει να δει την κυρία Πρόκτορ. Ούτε κανένας άλλος να μιλήσει ή να σαλέψει. Εμπρός. Πλησιάστε, κυρία Πρόκτορ. Θα κοιτάζετε μόνον εμένα, όχι τον άντρα σας, μέσα στα μάτια μου. Μάλιστα, κύριε. Μας πληροφόρησαν ότι εδώ και αρκετό καιρό διώξατε την υπηρέτριά σας, Αμπιγγέιλ Williams. Αυτό είναι αλήθεια, κύριε. Γιατί την διώξατε? Εμένα μόνο να κοιτάζετε, όχι τον άντρα σας. Η απάντηση βρίσκεται στη μνήμη σας και δεν χρειάζεται καμιά βοήθεια για να αποκριθείτε στην ερώτησή μου. Γιατί διώξατε την Αμπιγγέιλ? Δεν με ικανοποιούσε. Και ο άντρας μου... Σε τι δεν σας ικανοποιούσε? Ήταν πολύ... Εμένα να κοιτάζετε, είπα. Ήταν βρώμικη, τεμπέλα, η διαγωγή της δεν ήταν καλή, οι τρόποι της... Εξοκότατε. Τον καιρό εκείνο ήμουν άρρωστη. Και γι' αυτό ο άντρας μου είναι καλός και τίμιος άνθρωπος. Δεν θα τον δείτε ποτέ σας πιωμένο, όπως τόσους άλλους που κάνουν τον καιρό τους στις ταβέρνες. Μα τον καιρό εκείνο ήμουν άρρωστη. Μετά το στερνό μου παιδί, με νιώθετε. Έμεινα κάμποσο καιρό άρρωστη και θαρούσα πως δεν τον ένιωθα πια τόσο κοντά μου. Και αυτό το κορίτσι. Εδώ να κοιτάτε. Μάλιστα, κύριε. Η Αμπιγγέιλ. Τι έγινε με την Αμπιγγέιλ? Μου πέρασε από το νου πως του άρεσε κομμάτι. Έτσι ένα βράδυ έχασα τα λογικά μου και την έδιωξα. Και ήταν αλήθεια? Του άρεσε του σύζυγου σας? Ο σύζυγός μου είναι ένας καλός σύζυγος, εξοχότατε. Ώστε δεν σας απάτησε μαζί της? Η αρρώστια μου. Εδώ είπα να κοιτάτε. Μάλιστα. Πέστε μου, ξέρετε αν ο Τζον Πρόκτορ έπεσε ποτέ στο αμάρτημα της Μιχίας? Απαντήστε στην ερώτησή μου. Σας απάτησε ποτέ με την Αμπιγγέιλ Williams, ναι ή όχι? Όχι, κύριε. Οδηγήστε την έξω. Ελισάβετ, πες την αλήθεια. Μίλησε πια, πάρτε την έξω. Ελισάβετ, τα ομολόγησα όλα. Το έκανε μονάχα για να σώσει την τιμή μου. Εξοχότατε, είναι φυσικό για μια γυναίκα να πει ένα τέτοιο ψέμα θαρώντας πως σώζει τον άντρα της. Συλλογιστείτε. Το βρίσκεται φυσικό να πει ψέματα μια γυναίκα για την τιμή του συζύγου της, ενώ η δίθεν αλήθεια θα είχε σώσει δεκάδες ανθρώπινες ζωές και μαζί και τη δική της? Εγώ το πιστεύω, εξοχότατε. Ενώ η κοπέλα τούτη μου φάνηκε ύπουλη από την πρώτη στιγμή που την αντίκρισα. Ακόμα και η εξυπνάδα της... Όχι! Φύγε σου λέω! Τι συμβαίνει, τι βλέπεις εκεί πάνω? Αμπιγγέιλ! Κορίτσια, τι βλέπετε τέλος πάντων? Να, εκεί είναι. Στη στέγη. Πίσω από το δοκάρι. Πού? Γιατί ήρθες εδώ, άγριο γεράκι? Μα για ποιο γεράκι μιλάει? Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Το πρόσωπό μου. Κύριε, σοπάστε. Το πρόσωπό μου το έκανε ο Θεός. Δεν μπορείς να θες να μου σκίσεις το πρόσωπο. Ο φθόνος είναι βαρύ αμάρτημα, Μέρι. Άμπη. Ω, Μέρι, πώς άλλαξες έτσι σχήμα? Αυτό είναι μαγεία. Όχι. Δεν μπορώ να σφραγίσω το στόμα μου. Αυτό που κάνω είναι έργο του Θεού. Άμπη, είμαι εδώ. Υποκρίνεται, εξοχότατε, δεν το νιώθετε? Μέρι, μη μου κάνεις κακό, εσύ ηκετεύω. Μα δεν της κάνω κανένα κακό, εξοχότατε. Γιατί βλέπει αυτή την οπτασία, Μέρι? Δεν βλέπει τίποτα, σας λέω. Δεν βλέπει τίποτα, σας λέω. Άμπη, μην το κάνεις αυτό. Άμπη, μην το κάνεις αυτό. Είμαι εδώ. Μέρι Βόρεν, πάρε πίσω τα κακά πνεύματα που τους έστειλες. Το κάνουν στα ψέματα, κύριε Ντόμφορντ. Το κάνουν στα ψέματα, κύριε Ντάνφορντ. Το κάνουν στα ψέματα, κύριε Σταματήστε. Μέρι Βόρεν, πού βρίσκεις τη δύναμη να καλείς τα πνεύματα? Δεν έχω καμιά δύναμη. Σας κοροϊδεύουν, κύριε. Τι έκανες αυτές τις 2 εβδομάδες που είχες εξαφανιστεί από το δικαστήριο? Είχες το δαίμονα. Σε ρωτώ, Μέρι. Μα δεν είναι δυνατόν να τις πιστεύετε αυτές, εξοχότατε? Μέρι, ο Θεός κολλάζει τους ψεύτες, μην το ξεχνάς. Τι λες, δεν σ' ακούω, Μέρι Βόρεν.
Διάλεξε. Ή θα ομολογήσεις ή θα κρεμαστείς. Ξέρεις ποιος είμαι. Σου λέω πως θα κρεμαστείς αν δεν μου πεις την αλήθεια. Έρχεται. Κατεβαίνει. Προχωρεί πάνω στο δοκάρι. Ανοίγει τα φτερά. Θα μιλήσεις. Δεν μπορώ. Κοιτάξτε, κατεβαίνει. Μέρη, πες τον κύριο υποδίκητη. Μην βακίζεις. Μέρη. Εσύ είσαι ο άνθρωπος του διαβόλου. Εσύ πρώτο. Ευλογητός ο Θεός. Μας φωτίζει επιτέλους η αλήθεια. Ευλογητός ο Θεός. Μέρη, τι είπες? Δεν θέλω να με κρεμάσουν μαζί τους. Αγαπώ το Θεό. Αυτός ανάγκασε να κάνεις το έργο του σατανά, Μέρη. Έρχονταν τη νύχτα και μέρα. Και Μαρία να υπογράψω. Πού να υπογράψω? Βιβλίο του σατανά. Ερχόταν ένα βιβλίο. Το όνομά μου. Ήθελε το όνομά μου. Θα σε σκοτώσω, μου λέγε. Αν κρεμάσω τη γυναίκα μου, θα σε σκοτώσω. Πρέπει να πάμε να ρίξουμε το δικαστήριο. Έτσι μου έλεγε. Κύριε Χέιλ. Με ξύπναγε κάθε νύχτα. Τα μάτια του ήταν σαν κάρβουνα αναμένα. Και τα νύχια του καρβώνονταν στο λαιμό μου. Κι εγώ υπόγραψα. Μέρη. Υπόγραψα. Εξοχότατε. Το παιδί αυτό τρελάθηκε. Μέρη. Όχι. Αγαπώ το Θεό. Δεν θα έρθω πια μαζί με εσάς. Αγαπώ το Θεό. Άμπη, ποτέ πια δεν θα σου κάνω κακό. Τι είστε τέλος πάντων? Όργανο του Αντίχριστου δίχως άλλο. Τι έχετε να πείτε, αν μπορείτε να μιλήσετε, κύριε Πρόκτορ? Εξοχότατε. Ούτε μία λέξη από σας, κύριε Χέιλ. Απορώ πως μείνατε ασυγκίνητος μπρος σε ένα τέτοιο θέαμα. Λοιπόν, θα ομολογήσετε πως είστε συνεργός της κολάσεως ή θα κρατήσετε ακόμα μυστικά τα σκοτεινά σας σχέδια, κύριε Πρόκτορ? Τι έχετε να πείτε, σας ακούω. Έχω να πω πως δίχως άλλο δεν υπάρχει πια Θεός. Πάρτε τον στη φυλακή. Μια θεόρατη φωτιά καίει. Για μένα και για σένα, Ντάνφορντ. Εκείνους που δεν έχουν τη δύναμη να βγάλουν τους ανθρώπους από την πλάνη. Αυτούς προπάντων γκρεμίζει ο Θεός στην κόλαση. Θα καούμε μαζί, Ντάνφορντ, στην ίδια φωτιά. Σάρα! Σάρα Γκουντ, ξύπνα. Μάλιστα, μακαριότατα στους ορισμούς σας. Το χρειαζόμαστε αυτό το κελί. Πήγαινε στ' άλλο που είναι πέρα από το διάδρομο. Εσύ είσαι, κύριε αστυνόμε. Θα αρούσα πως ήταν ο διάβολος που είχε έρθει να με πάρει. Άντε δρόμο, αδειάζε μου τη γωνιά. Τι τούμπα. Τι θες εσύ εδώ? Έπρεπε να ήσουν στο σπίτι του κυρίου Πάρης. Κύριε αστυνόμε, δεν θέλω να γυρίσω στον εδεσιμότατο. Θέλω να ξαναγυρίσω στη φυλακή. Έλα, δίνε του. Άκου, δεν θέλω. Θέλω να πάω στη φυλακή. Χόπκινς, πάρ' την από εδώ. Άντε, κουνήσου. Θέλω να πάω στη φυλακή. Καλή σας μέρα, εξοχότατε. Πού είναι ο κύριος Πάρης? Πάω να τον φωνάξω. Αστυνόμε, τι ώρα ήρθε ο κύριος Χέιλ? Θα ήταν κοντά μεσάνυχτα, θαρώ. Τι κάνει εδώ πέρα? Είναι με αυτούς που θα κρεμαστούν, εξοχότατε. Προσεύχεται μαζί τους. Τώρα μιλάει με τη Ρεβέκα Νέρς. Έτσι. Ο άνθρωπος αυτός δεν έχει δικαίωμα να μπαίνει στη φυλακή. Γιατί τον άφησες? Με διέταξε ο κύριος Πάρης. Τι μπορούσα να κάνω? Εξοχότατε, ο εδεσιμότατος Χέιλ ήρθε στη φυλακή για να ξαναφέρει τη Ρεβέκα Νέρς στο δρόμο του Θεού. Της λέει να ομολογήσει. Ακούστε με. Η Ρεβέκα δεν είχε πει ούτε λέξη από την ημέρα που ήρθε στη φυλακή εδώ και 3 μήνες. Τώρα όμως κάθεται μαζί του και με την αδελφή της και με τη Μάρθα κόρη, και αυτός της παρακινεί να ομολογήσουν τα εγκλήματά τους και να σώσουν τη ζωή τους. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Και ομολόγησαν? Όχι ακόμα. Η ανιψιά μου, κύριε, η Άμπιγγέιλ, θα ρω πως έφυγε. Έφυγε? Μάλιστα, εξοχότατε. Θα στείλω ανθρώπους να τις βρουν. Πού λέτε να έχουν πάει? Η κόρη μου λέει πως τις άκουσε να μιλάνε για ένα καράβι και βρήκα το χρηματοκιβώτιό μου σπασμένο. Σας έκλεψε? 31 λίρες. Έμεινα απένταρος. Κύριε Πάρης, είστε ένας αφελής. Εξοχότατε, δεν νομίζω να κερδίζετε τίποτα κατηγορώντας εμένα. Ο λόγος που τις έκανε να φύγουν είναι ασφαλώς ο φόβος που ένιωθαν εδώ στο Σάλεμ. Από την ημέρα που έφτασαν τα νέα για τις ταραχές που έγιναν στο Αντόβερ, υπάρχουν φήμες πως μια πραγματική επανάσταση. Δεν έγινε καμιά επανάσταση στο Αντόβερ.
Δεν θέλω να μου ξαναμιλήσετε γι' αυτό. Εγώ σας λέγω μόνο τι άκουσα. Και ξέρω πως υπάρχει εδώ ένα κόμμα που θα εκμεταλλευτεί αυτές τις φήμες. Και πολύ φοβούμαι μήπως γίνουν και εδώ ταραχές. Τι ταραχές? Η κάθε εκτέλεση που αποφασίσαμε δεν προκάλεσε παρά μονάχα ικανοποίηση. Κύριε Χόθορν, εκείνοι που κρεμάστηκαν ήσαμε σήμερα ήταν διαφορετικοί άνθρωποι. Η Ρεβέκα Νέρς όμως δεν είναι σαν την Πριγκίτα που συζούσε με τον Μπόουν 3 χρόνια πρωτού τον παντρευτεί. Και ο Τζον Πρόκτορ δεν είναι σαν τον Ισαάκ Μπένετ που το πιωτό τον έκανε να καταστρέψει την οικογένειά του. Έχουν κάποια υπόλοιψη, καταλαβαίνετε. Και δυστυχώς η κοινή γνώμη είναι με το μέρος τους. Η Ρεβέκα Νέρς όμως... Μα αυτό το δικαστήριο την καταδίκασε για μάγισσα. Μια στιγμή. Τι προτείνετε λοιπόν, κύριε Πάρης? Θα έλεγα να αναβάλουμε την εκτέλεσή τους για λίγο καιρό. Όχι. Δεν θα γίνει καμιά αναβολή. Πώς είναι αυτές τις μέρες ο Πρόκτορ Χέρικ? Στο απομονωτήριο. Σαν όρνιο καθισμένος ασάλευτος. Δεν θα έλεγες πως είναι ζωντανός αν δεν έτρωγε κάτι πότε. Η γυναίκα του θα είναι πια στον 3ο της μήνα. Κύριε Πάρης, εσείς που τον ξέρετε καλύτερα, λέτε πως η παρουσία της θα τον μαλάκωνε λιγάκι. Μπορεί. Έχει να τη δει 3 μήνες τώρα. Σε ξαναχτύψε, Χέρικ? Δεν μπορεί πια. Είναι δεμένο στον τοίχο με αλυσίδες. Φέρε μου την κυρία Πρόκτορ και ύστερα τον ίδιο. Εξοχότατε, αν αναβάλλετε την εκτέλεση για μια εβδομάδα και αναγγέλλετε στο λαό πως προσπαθείτε να αποσπάσετε την ομολογία των κρατουμένων σας, αυτό θα έδειχνε ευσπλαχνία από μέρους σας και όχι δισταγμό. Ακούσατε, κύριε Χέιλ, να μιλούν για επανάσταση στο Αντόβερ? Θα έπρεπε να αναρωτιόσαστε πως δεν βάλαν ακόμα φωτιά σε ολόκληρη την επαρχία σας. Κύριε Χέιλ, μήπως κηρύξατε στο Αντόβερ το περασμένο μήνα? Στο Αντόβερ, δόξα τω Θεώ, δεν με χρειάζονται. Δεν σας καταλαβαίνω, εδεσιμότατε. Γιατί γυρίσατε πίσω στο Σάλεμ? Είναι πολύ απλό. Γύρισα για να κάνω το έργο του σατανά, για να ορμηνέψω τους καλούς χριστιανούς να πούνε ψέματα. Δεν βλέπετε το κεφάλι μου? Είναι βαμμένο στο αίμα, βαμμένο σε αθώο αίμα. Φέρνουν την κυρία Πρόκτορ. Κυρία Πρόκτορ, ελπίζω να είστε καλά. Θέλω 6 μήνες για να έρθει η ώρα μου. Παρακαλώ, μην ανησυχείτε, δεν πρόκειται για τη ζωή σας. Θέλουμε να... Κύριε Χέιλ, μιλήστε εσείς καλύτερα μαζί της. Κυρία Πρόκτορ, ο άντρας σας είναι ανάμεσα σε αυτούς που θα κρεμαστούν σήμερα το πρωί. Το άκουσα. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση πια με το δικαστήριο, το γνωρίζετε βέβαια αυτό. Ήρθα με τη θέλησή μου. Ήρθα για να σώσω τη ζωή του άντρα σας. Γιατί αν εκτελεστεί θα είμαι κι εγώ ένας από τους δολοφόνους του. Με νιώθετε? Τι ζητάτε από μένα? Ελισάβετ, αυτούς τους 3 μήνες έζησα όπως ο Κύριος στην έρημο, προσπαθώντας να βρω το χριστιανικό δρόμο προς τη σωτηρία. Γιατί ξέρω πως ο Θεός κολλάζει τον ιερέα που συμβουλεύει το ψέμα στους ανθρώπους. Δεν πρόκειται για το ψέμα. Είναι ψέμα. Είναι όλοι τους αθώοι. Πρόσεξε, Ελισάβετ, μην παρεξηγήσεις το καθήκον σου όπως παρεξήγησα εγώ το δικό μου. Μην προσκοληθείς τυφλά σε καμιά πίστη όταν η πίστη αυτή κάνει να χυθεί αθώο αίμα. Είναι σφαλερός ο νόμος που οδηγεί στη θυσία. Η ζωή, γυναίκα, η ζωή είναι το πολυτιμότερο αγαθό του Θεού. Και καμιά πεποίθηση, όσο λαμπρή κι αν είναι, δεν δικαιολογεί τη στέρηση της ζωής. Σε οικετεύω, γυναίκα, να πείσεις τον άντρα σου να ομολογήσει. Κάν' τον να πει το ψέμα του. Μη φοβηθείς την οργή του Θεού, γιατί ο Θεός τιμωρεί λιγότερο τον ψεύτη από ότι τιμωρεί εκείνον που τερματίζει τη ζωή του από περηφάνεια. Η επιρροή σου θα είναι η μόνη σωτηρία. Άλλον από σένα δεν θα ακούσει. Θαρώ πως ακούω τη συμβουλή του δαίμονα. Εγώ δεν είμαι γραμματισμένη σαν και εσάς. Μα θαρώ πως γυρεύοντας ένα τέτοιο συμβιβασμό στα μισά του δρόμου ανάμεσα στα άδικο και στο δίκαιο, προδίδετε κι εσείς τους ανθρώπους και πάτε με τους φωνιάδες. Κύριε Πρόκτορ, δεν σας καλέσαμε για συζήτηση. Ο άντρας σας θα πεθάνει τα χαράματα. Το νιώθετε αυτό? Καμιά στοργή δεν έχετε μέσα σας. Και ένα ζώο ακόμα θα έκλαιγε σε μια τέτοια συμφορά. Σου έχει στεγνώσει λοιπόν ο δαίμονας και το τελευταίο δάκρυ της συμπόνιας. Πάρτε την από εδώ. Ποιο το όφελος και αν του μιλήσει? Αφήστε με να του μιλήσω, εξοχότατε. Θα αγωνιστείς μαζί του? Θα τον πεις να ομολογήσει? Δεν υπόσχομαι τίποτα. Αφήστε με να τον δω. Ας τους αφήσουμε μόνους, εξοχότατε. Κύριε Πρόκτορ, σας ειδοποίησαν, δεν είναι έτσι? Βλέπω φως στον ουρανό, κύριε. Ακούστε τη συμβουλή της γυναίκας σας και ήρθε ο Θεός να σας γλιτώσει από την κόλαση. Εξοχότατε. Αν θέλετε λίγο ρούμι, κύριε Πρόκτορ, θα μπορούσα. Ο Θεός μαζί σας. Το μωρό μεγαλώνει.
Είχες κανένα νέο από τα αγόρια μας? Είναι καλά. Δεν τα είδες? Όχι. Είσαι γενναία, Ελισάβετ. Σε βασάνισαν. Ναι. Και τώρα ήρθανε για τη ζωή μου. Το ξέρω. Δεν ομολόγησε κανένας ακόμα? Πολλοί ομολόγησαν. Και ο Γκάιλ? Δεν το έμαθες? Εκεί που με έχουν δεν μαθαίνω τίποτα. Ο Γκάιλ πέθανε. Με ποιον τρόπο πέθανε? Τον έσκασε. Τι? Του βάζαν μεγάλα λιθάρια πάνω στο στήθος, ώσπου να απαντήσει με ένα ναι ή με ένα όχι. Λένε πως τους είπε μονάχα 2 λέξεις. Βάλτε μου κι άλλα λιθάρια. Μονάχα αυτό. Και πέθανε. Κι άλλα λιθάρια? Ναι. Σκεφτόμουν να τους δώσω την ομολογία που ζητάνε, Ελισάβετ. Τι λες εσύ? Εγώ δεν μπορώ να σε κρίνω, Τζον. Τι θα θέλεις εσύ να κάνω? Η θέληση δικιά σου θα είναι και δικιά μου. Εγώ σε θέλω ζωντανό. Το ξέρεις. Κι εγώ το θέλω να ζήσω. Θα ομολογήσεις? Θέλω να σώσω τη ζωή μου. Ευλογημένο το όνομα του Θεού. Ελισάβετ, είναι φοβερό αυτό που πάω να κάνω, πες μου. Είναι φοβερό? Δεν μπορώ να σου πω, Τζον. Εσύ θα τους έλεγες ένα τέτοιο ψέμα? Απάντησέ μου, θα τους το έλεγες? Όχι, δεν θα το κάνεις εσύ. Ακόμα κι αν σου χώναν πυρωμένο σίδερο στη σάρκα, δεν θα το κάνεις. Είναι κακό, το ξέρω κι εγώ πως είναι κακό. Κι όμως θα το κάνω. Δοξασμένο το όνομα του Θεού, κύριε Πρόκτορ. Την πραγματική ανταμοιβή σας θα τη βρείτε στον ουρανό. Και τώρα εμπρός. Χέρικ, είσαι έτοιμος? Μάλιστα. Ορίστε και το χαρτί για να υπογράψει την ομολογία του. Γιατί πρέπει να υπογράψω στο χαρτί? Για να το μάθει όλο το χωριό. Η ομολογία σας θα τυχοκολληθεί έξω από την εκκλησία. Πού είναι ο αστυνόμος, κύριε Πάρης? Κύριε Χέρικ, γρήγορα. Και τώρα, κύριε, παρακαλώ, αργά και καθαρά, για να μπορεί να σας παρακολουθήσει ο Χέρικ. Κύριε Πρόκτορ, είδατε ποτέ σας το σατανά? Εμπρός, εμπρός, μην αργούμε. Ο κόσμος περιμένει γύρω από το ικρίωμα. Θέλω να τους πω την είδηση. Είδατε το σατανά? Τον είδα. Και όταν ήρθε σε εσάς, τι σας ζήτησε? Σας διέταξε να εκτελείτε το έργο του πάνω στη γη? Ναι, αυτό με διέταξε. Και εσείς συνδεχτήκατε? Παίρνα μέσα, κυρία Ρεβέκα. Παίρνα. Τζον, παιδί μου, δόξα τω Θεώ που είσαι καλά. Κουράγιο, φίλε μου, κουράγιο. Ας δει το παράδειγμά σας και η Ρεβέκα. Μήπως και την κάνει να ξαναγυρίσει στο δρόμο του Θεού. Εμπρός, συνεχίστε. Δεχτήκατε να εκτελέσετε το έργο του σατανά? Τζον, εσύ? Δέχτηκα. Τον ακούς, Ρεβέκα? Δεν θες να ανοίξεις και εσύ την καρδιά σου? Ο Τζον, ο Θεός να σε σπλαχνιστεί. Σε ρωτώ, Ρεβέκα, θες να ομολογήσεις και εσύ? Ο Θεός ξέρει την καρδιά μου και τη ζωή μου. Είμαι πολύ γριά για να πω ένα τέτοιο ψέμα. Πάρ' την από εδώ. Ακόμα μια ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Πάρ' την από εδώ. Όχι, θέλω να ακούσει. Όταν είδατε το σατανά, ποια άλλα πρόσωπα ήταν μαζί του? Δεν θα λερώσω άλλο όνομα από το δικό μου. Σιωπή σας αυτή μαρτυρεί πως έχετε ακόμα δεσμούς με το δαίμονα. Ομολόγησα, δεν σας φτάνει. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Η ομολογία δεν είναι πλήρης, εξοχότατε. Αν πραγματικά μετανιώσει, με μεγάλη χαρά θα μαρτυρούσε τα ονόματα αμαρτωλών. Εγώ νομίζω πως αρκεί η ομολογία του, κύριε Ντάμφορντ. Ας υπογράψει τώρα. Ας υπογράψει. Συμφωνώ κι εγώ. Το όνομά του είναι από τα πιο τιμημένα του χωριού. Η ομολογία του θα κάνει μεγάλη εντύπωση. Ας υπογράψει, εξοχότατε, προτού ανατείλει ο ήλιος. Εμπρός, λοιπόν, βάλτε την υπογραφή σας. Δώστε το χαρτί, Χέρικ. Εμπρός, υπογράψτε. Αφού ακούσατε όλη την ομολογία μου, δεν αρκεί αυτό? Δεν θέλετε να υπογράψετε? Μα αφού με ακούσατε όλοι. Μας κοροϊδεύετε. Χωρίς υπογραφή δεν υπάρχει ομολογία. Να υπογράψω λοιπόν, να υπογράψω. Ορίστε, υπογράφω. Ευλογητός ο Θεός. Κύριε Πρόκτορ, πρέπει να έχω την ομολογία σας. Όχι. Δώστε μου αυτό το χαρτί. Όχι. Έβαλα την υπογραφή μου, το είδατε. Δεν σας χρειάζεται αυτό το χαρτί. Το χωριό πρέπει να έχει μια απόδειξη πως. Έχω 3 παιδιά. Πώς θα τα μάθω να γίνουν άντρες όταν ξέρουν πως εγώ πρόδωσα τους φίλους μου? Μα δεν προδώσατε τους φίλους. Δεν είναι τάχα προδοσία όταν καρφωθεί η ομολογία μου στην εκκλησία την ίδια μέρα που αυτοί θα κρεμαστούν επειδή δεν ομολόγησαν. Μπορείτε να μας εξηγήσετε πιο καθαρά, κύριε Πρόκτορ, γιατί δεν θέλετε? Γιατί είναι το όνομά μου. Γιατί άλλο από αυτό δεν θα έχω ποτέ. Γιατί λέω ψέματα και υπογράφω ψέματα. Γιατί δεν είμαι άξιος ούτε για τη σκόνη που σήκωσαν τα πόδια εκείνων που θα κρεμαστούν. Πώς μπορώ να ζήσω χωρίς το όνομά μου? Σας έδωσα την ψυχή μου. Αφήστε μου τουλάχιστον το όνομά μου. Αυτό είναι το ψέμα που λέτε? Αν είναι ψέμα δεν το θέλω. Απαντήστε μου. Εγώ θέλω την νόμιμη δικαιολογία σας. Αλλιώτικα δεν μπορώ να σας απαλλάξω από την αγχώνη. Λοιπόν, κύριε Πρόκτορ, την απάντησή σας. Να ποια είναι η απάντησή μου? Στο χαρτί. Πολύ καλά. Θα πεθάνετε. Πρόκτορ, προσέξτε, Πρόκτορ, είναι η υπερηφάνεια και μόνο που σας κάνει να τραβάτε προς το θάνατο. Όχι, κύριε Χέιλ.
Είναι κάτι μέσα μου, κάτι καθαρό και τίμιο, που ξαφνικά μου παρουσιάστηκε και που θέλω να το διατηρήσω. Πρόκτορ, δεν μπορείς να πεθάνεις τώρα που η φοβερή αυτή υπόθεση φτάνει στο τέλος της. Δεν νομίζω, κύριε Χέιλ, πως η υπόθεση... Δεν εννοώ το ζήλο του δικαστηρίου. Εννοώ την υπομονή των καλών ανθρώπων. Και είχατε κιόλας την απόδειξη στο Αντόβερ. Δεν έγινε επανάσταση στο Αντόβερ. Το ξέρετε πως είναι αλήθεια, κύριε Χόθορν, και γι' αυτό φοβάστε να το παραδεχτείτε. Κύριε Χέιλ, είστε εδώ με την ιδιότητα του ιερέως. Δεν έχετε το δικαίωμα να πληροφορείτε τους φυλακισμένους για τα εξωτερικά γεγονότα. Ώστε λοιπόν πλησιάζει και το δικό σας τέλος, εξοχότατε. Κι εγώ που λίγο ήθελα να σας χαρίσω την υπογραφή μου, τη στιγμή που ο Θεός άνοιξε τα μάτια των χωρικών του Αντόβερ. Ας ευχαριστήσουμε το Θεό, γυναίκα. Πάρτε τον. Μην λες, Ελισάβετ, μην τους δίνεις αυτή τη χαρά. Δείξε τους τώρα πόσο είσαι γενναία. Ναι, Τζον. Εμπρός. Σε ευχαριστώ, Τζον. Δεν έβαλα μπουκιά στο στόμα μου από χτες. Εμπρός, προχωρείτε. Γυναίκα, πρέπει να τον πείσεις. Είναι υπερηφάνεια, ματαιοδοξία. Βοηθήστε τον. Τι θα κερδίσει πεθαίνοντας? Μήπως το χώμα θα τον υμνήσει? Μήπως τα σκουλίκια θα μαρτυρήσουν στον κόσμο την αλήθεια? Πήγαινε κοντά του. Σώσε τον. Σώθηκε μοναχός του. Ευχαριστώ το Θεό που δεν μ' άφησε να τον εμποδίσω. Ακούσατε το δράμα «Οι μάγισσες του Σάλεμ» του Άρθουρ Μίλερ. Συμμετείχαν με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνες Ολυμπία Παπαδούκα, Τιτούμπα, Άρης Βλαχόπουλος, Εδεσιμότατος Πάρης, Τάνια Σαββοπούλου, Αμπιγέιλ Βίλιαμς, Ματίνα Καρά, Σουζάνα Βόλκοτ, Μέρι Λαλοπούλου, Άννα Πάτναμ, Βασίλης Κανάκης, Θωμάς Πάτναμ, Πόπι Παπαδάκη, Μέρσι Λιούις, Κική Ρέπα, Μέρι Βόρεν, Ρένα Μάργαρη, Μπέτι Πάρης, Νίκος Τζόγιας, Τζον Πρόκτορ, Έλλη Ξανθάκη, Ρεβέκα Νέρς, Βασίλης Μιτσάκης, Γεροκόρη, Λικούργος Καλέργης, Εδεσιμότατος Χέιλ, Ρίτα Μιράτ, Ελισάβετ Πρόκτορ, Σταύρος Ξενίδης, Δανίλ Στίβερ, Πάνος Βέλιας, αστυνόμος Χέρικ, Βασίλης Ανδρονίδης, δικαστής Χόθορν, Άρης Μαλιαγρός, υποδιοικητής Ντάνφορθ, Άγγελος Γιαννούλης, Φράνσις Νέρς, Νέλη Μαρσέλου, Σάρα Γκούντ, Λουκιανός Ροζάν, Χόπκινς. Τις μάγισσες του Σάλεμ μετέφρασε ο Αλέξης Σολωμός. Η μουσική επιμέλεια ήταν της Έλλης Σολομονίδη Μπαλάνου. Επιμέλεια ήχων Χρήστου Κάσδαγλη. Ρύθμιση ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Λάμπρου Κωστόπουλου.